Το θέατρο της Κυριακής. Θα ακούσετε σήμερα το ιστορικό δράμα του Δημήτρη Χρονόπουλου, Καποδίστριας. Παίζουν με τη σειρά που θα ακουστούν οι καλλιτέχνες. Ζώρας Τσάπελης, Κόμης Τούρτζας. Τρίφων Καρατζάς, Αλέξανδρος Τούρτζας. Θάνος Κοτσόπουλος, Καποδίστριας. Βασίλης Κανάκης, Υψηλάντης. Αντιγόνη Βαλάκου, Ροξάνη. Βασίλης Μιτσάκης, Τσιτσαγκόφ. Κόκας Τηλιανού, Όλγα Μοχίλοφ. Νικόλαος Κανακάκης, Αυλάρχης. Θεόδωρος Έξαρχος, Τσάρος. Άρης Μαλιαγρός, Μέτερνιχ. Κώστας Πρέκας, Νέσελρόντ. Νίτα Παγώνη, Καρολίνα. Μαργαρίτα Λαμπρινού, Πριγκίπισσα Μέτερνιχ. Άννα Λόρη, Τσαρίνα. Άγγελος Γιαννούλης, Ξάνθος. Σπύρος Βετούλης, Βλαδίμηρος. Γιάννης Αποστολίδης, Κολοκοτρώνης. Δήμος Σταρένιος, Μαυροκορδάτος. Κώστας Κοσμόπουλος, Πετρόμπεης. Φίβος Ταξιάρχης, Νιαούλης. Μιχαήλ Μαραγκάκης, Κανάρης. Σπύρος Καλογύρου, Κουντουριώτης. Λουκιανός Ροζάν, Κριεζής. Γιώργος Μοσχίδης, Ναύαρχος Ρίκορντ. Σπύρος Ολύμπιος, Νικολέτος. Δημήτρης Ακινθινός, Αυγουστίνος. Χρήστος Τσάγκας, Κωνσταντής. Βασίλης Μαυρομάτης, Γεωργάκης. Όλγα Τουρνάκη, Μιαζιτιάνα. Αναστάσιος Ράμτσης, πρώτος άνδρας. Γεώργιος Γεωργίου, δεύτερος άνδρας. Φραγκούλης Φραγκούλης, τρίτος άνδρας. Η μουσική επιμέλεια είναι της Αργυρός Μεταξά. Επιμέλεια ήχων Γίτσας Βαλμά. Ρύθμισης ήχου και μοντάζ Βασίλη Καρά. Η ραδιοσκηνοθεσία είναι του Λάμπρου Κωστόπουλου. Εξακολούθησε, Αλέξανδρε. Τι λένε στο Υπουργείο των Εξωτερικών? Είναι όλοι ικανοποιημένοι. Αυτό θα πει πως είναι πολύ εύκολη. Μα γιατί, πατέρα? Η ειρήνη είναι οριστική. Για αυτούς φυσικά. Μήπως θα λέγανε τα ίδια την άλλη φορά του Μαρέγκου και του Αούσταρλιτς? Σύμφωνοι. Μα η τελευταία σύγκρουση ήταν τελική. Τώρα πια ο Τσάρος και ο Ναπολέον έδωσαν τα χέρια στο Τιλσίτ. Γελιέσαι. Εσύ κάνεις το διπλωμάτι, αλλά εγώ θα σου μάθω διπλωματία. Μην πιστεύεις τα φαινόμενα. Ο Ναπολέον μας μισεί. Μου φαίνεται παράξενο αυτό ύστερα από την τιμή που του έκανε ο Τσάρος. Άλλωστε ο αυτοκράτορας των Γάλλων έχει άλλες ασχολίες. Έτσι καμώνεται για να ξεγελά κάτι κουτού σαν και σένα. Αυτή είναι η τέχνη του. Και εγώ λοιπόν σου λέω, πατέρα, ότι την τέχνη αυτή την έχει ξεχάσει προπολού. Ύστερα όλοι οι μεγάλοι είναι άνθρωποι με πάθη και αδυναμίες. Ξέρω τι θες να πεις. Παντρολογέται. Ναι. Χώρισε την Ιωσήφινα και ζητάει νύφη. Είναι σωστό το νέο? Διάβασα την έκθεση του πρεσβευτού μας από το Παρίσι. Ο Ναπολέον ζητάει την αδελφή του Τσάρου. Τολμάει. Αυτός ο βασιλιάς το σαν κιλότ. Κι όμως. Ελπίζω πως ο Τσάρος δεν θα υποχωρήσει. Φαντάζομαι πως δεν χάσαμε ακόμα και το τελευταίο ίχνος ντροπής. Μη συγχύζεσαι. Ο Ναπολέον διαπραγματεύεται συγχρόνως και με το Φραγκίσκο Ιωσήφ της Αυστρίας. Και η πλάστιγγα κλείνει προς τη Βιέννη. Δεν ξέρω τι θα κάνει ο Φραγκίσκος Ιωσήφ. Αυτός εξευτελίστηκε τόσο που μπορεί να καταντήσει και πεθερός του Βοναπάρτη. Η γενιά όμως της Εκατερίνης της Δευτέρας δεν θα μπορέσει να κάνει ένα τέτοιο λάθος. Το ελπίζω. Ας πάψει η συζήτηση, Αλέξανδρε. Είναι πολύ εκνευριστική. Δεν μου λες, σήμερα θα έρθουν οι φίλοι σου οι Έλληνες? Ναι, όπου να είναι φτάνουνε. Θαρώ πως έχουν τίτλους, αξιώματα. Ο ένας είναι βασιλικός ακόλουθος. Λέγεται Υψηλάντης. Και η γενιά του? Πριγκιπική. Κρατά από τους Βυζαντινούς.
Ο άλλος είναι ο κόμις Ιωάννης Καποδίστριας από τους Κορφούς. Μην είναι ο γιος του Αντωνίου Μαρία Καποδίστρια που στάθηκε μεγάλος φίλος μας? Ακριβώς. Αυτό τον έφερε εδώ. Διορίστηκε επίτιμος σύμβουλος της αυλής και φυσικά υπάγεται στο Υπουργείο των Εξωτερικών. Είμαστε συνάδελφοι. Ναι, ξέρω. Διπλωμάτες του γλυκού νερού. Α, όχι. Δεν ξέρω για μένα, πατέρα, αλλά για τον Καποδίστρια δεν στέκει ο χαρακτηρισμός. Βλέπει βαθύτερα. Μιλάει λίγο, αλλά λέει σοφά πράγματα. Τότε θα άξιζε να πάει μπροστά. Ας είναι, θέλω να τους γνωρίσω και τους δυο. Εσύ και η Ροξάνη τους ξέρετε καλά, αλλά εγώ δεν τους γνώρισα ακόμη. Και τι λέει ο Καποδίστριας για την πατρίδα του, την Ελλάδα? Την αγαπά. Ωστόσο η Ελλάδα δεν υπάρχει. Ο Καποδίστριας λέει πως θα υπάρξει. Θα γίνει λεύτερη, μεγάλη και τρανή. Η ιερή φλόγα που καίει μέσα στις καρδιές των Ελλήνων δεν θα σβήσει. Μ' αρέσει ο φίλος σου. Αλήθεια, η Ροξάνη δεν γύρισε? Όχι, ήταν να πάει με την αυτοκρατόρισα στο ορφανοτροφείο. Καλά, καλά. Μεγάλη τιμή, αλλά να μην παρακουράζετε. Ο κύριος Ιωάννης Καποδίστριας, ο πρίγκιπς Υψηλάν. Να περάσουν αμέσως. Περάστε, φίλοι μου, περάστε. Οι φίλοι του γιού μου είναι και δικοί μου φίλοι. Ο κόμις Τούρτζας, ο πατέρας μου. Ο πρίγκιπς Υψηλάνης, ο κόμις Καποδίστριας. Χαίρομαι πολύ. Μεγάλη μου τιμή. Σας προσκυνώ. Καθίστε. Πολλά μου είπε ο Αλέξανδρος. Μεγάλη του καλοσύνη. Μα και η Ροξάνη είναι ενθουσιασμένη μαζί σας. Τι κάνει η ευγενία της? Δεν την ξέρετε, πάντα με φούργες είναι. Ξέρετε όμως ποια συγκίνηση μου έδωσε η παρουσία σας? Το γεγονός ότι είστε Έλληνες. Ο πατέρας αγαπάει πολύ τους συμπατριώτες σας. Πολύ φυσικό άλλωστε. Η οικογένειά μας έχει την αρχή της από την Ελλάδα. Σεις πρίγκιπς, πώς βρεθήκατε εδώ? Τι να σας πω, σεβαστέ μου κόμις Τούρτζα. Ο πατέρας μου, γιος του ηγεμόνα της Βλαχίας, αναγκάστηκε να φύγει όταν ο παππούς μου αποκεφαλίστηκε από το Σουλτάνο. Εγώ που φέρνω το όνομά του μπήκα στη σχολή των βασιλικών ακολούθων. Όπου έδειξες μεγάλη προκοπή. Α, τα παραλές, Αλέξανδρε. Φαίνεται η αξία νέα μου. Δίκαια γίνατε ακόλουθος. Στο στάδιο αυτό θα προοδεύσετε. Και η δική σας καριέρα ακόμη, πώς την βλέπετε? Όχι και τόσο περίφημη. Γιατί? Από όσα λέει ο Αλέξανδρος κατάλαβα πως είστε γεννημένος διπλωμάτης. Ο Αλέξανδρος είναι πολύ καλός, μα τα δικά μου τα χαρίσματα είναι φτωχά. Φοβάμαι πως θα μείνω στάσιμος. Όχι δα. Άλλωστε νομίζω πως η προηγούμενη δράση σας... Όχι και μεγάλα πράγματα. Όταν ο πατέρας μου ήταν αυτοκρατορικός επίτροπος στο Επτάνησα, θεωρώ ότι τον βοήθησα. Ο Ρώσος διοικητής με τίμησε με την εύνοιά του και σαν ήρθαν οι Γάλλοι στα Επτάνησα, με έστειλε στον Υπουργό των Εξωτερικών, το Ρομαντοζόφ. Αυτός με έκανε σύμβουλο της αυλής, μα ύστερα με ξέχασε. Τώρα τι λέτε, κόμι Καποδίστρια, τι σκέπτεστε για το μέλλον? Να ζητήσω να με στείλουν ακόλουθο στην πρεσβεία της Βραζιλίας. Έμαθα πως χειρεύει μια θέση. Μα με τα σωστά σας σκέφτεστε να εξοριστείτε? Τι θέλετε να κάνω? Να μείνετε εδώ, τουλάχιστον να σας στείλουν σε μια πρεσβεία στην Ευρώπη. Αλλά στη Βραζιλία ποτέ. Μα είναι τόσο δύσκολο να μπω σε ευρωπαϊκή πρεσβεία. Κι όμως αυτού είναι τα σκαλοπάτια που πρέπει να ανέβει ένα-ένα κανείς. Φίλε μου, ο σεβαστός μας Κόντες έχει δίκιο. Να μείνει στην Ευρώπη. Τι να σας πω, δεν βλέπω δυνατότητα. Την βλέπω εγώ. Όταν τελειώσουν οι πόλεμοι θα χρειαστούν διπλωμάτες για τις καινούργιες σχέσεις των κρατών. Τώρα οι πόλεμοι τελειώσανε. Κοίταξε βιαστικός που είναι. Κι εγώ σου λέω, Αλέξανδρε, ότι γελιέσαι. Μα όχι. Αλέξανδρε, μην επιμένεις, ο κόμις έχει δίκιο. Επιφανειακά έχουμε ειρήνη. Στην πραγματικότητα όμως όλοι εξοπλίζονται. Γρήγορα θα βροντίξει πάλι το κανόνι του πολέμου. Μα την αλήθεια, κόμι Καποδίστρια, καλά τα βλέπετε τα πράγματα. Ναι, ο Καποδίστριας βλέπει καθαρά. Γι' αυτό ακριβώς χρειάζεται να μείνει εδώ. Κάποτε θα τελειώσουν οι πόλεμοι και τότε οι στρατιώτες θα γυρίσουν στα σπίτια τους. Τότε θα χρειαστούν οι διπλωμάτες σαν και εσάς. Καλώς μου τη Ροξάνη μου. Καλησπέρα, πατέρα. Εδώ είστε κόμι. Και εσείς πρίγκιπς. Αλέξανδρε, τι γίνεσαι? Κάθισε, Ροξάνη μου. Κυρίοι, καθίστε. Γιατί μας άργησες απόψε, κόρη μου? Πήγαμε με την Τζαρίνα στα ορφανά. Ήταν συγκινητική επίσκεψη. Η μεγαλειώτης της φάνηκε πολύ καλή. Μα φυσικά, είναι πονόψυχη. Είναι φιλάνθρωπη η Τσαρίνα Ελισάβετ. Δεν συμφωνείτε, κόμι Καποδίστρια? Δεν είχα την τιμή να παρουσιαστώ μπροστά της. Μα είναι φοβερό, είναι ανήκουστο. Ακόμη. Μιλήστε στον πατέρα. Πεςτε ότι σας ξέχασαν. Κι όμως ο Υπουργός των Εξωτερικών είχε καθήκον να σας παρουσιάσει στην αυλή. Ωστόσο και τώρα δεν είναι αργά. Πολύ σωστά. Νομίζω πως κάτι θα έπρεπε να γίνει. Τι λέτε εσείς, πατέρα? Βεβαίως, συμφωνώ. Μην το ξεχνάτε, καλοί μου φίλοι. Είμαι ξένος, ένας Έλλην. Ακριβώς γιατί είστε Έλλην. Στην αρχαία Ελλάδα χρωστάει ο κόσμος τον πολιτισμό του. Όλοι θαυμάζουμε την Ελλάδα, τη χώρα των θεών και των ηρώων. Μιλήστε μας για την Ελλάδα. Μήπως δεν ξέρετε το δράμα της? Ναι, είναι τραγικό. Εκεί που δίδαξαν ο Πλάτων, ο Εσχύλος, ο Σοκράτης. Ναι,
Στα ίδια μέρη ακούστηκε μια γλώσσα βαρβαρόηχη, φθόγγι κτηνώδης. Μιλάτε συγκινητικά. Πονάτε την πατρίδα σας. Ναι, την πονώ. Κι εγώ μαζί σας. Ευχαριστούμε για τα καλά σας λόγια. Μήπως δεν υπολογίζει σε αυτά η αγαπημένη πατρίδα μας? Γιατί πρέπει να ξέρετε πως στην Ελλάδα περιμένουν με λαχτάρα τη στιγμή της εθνεγέρσεως. Τι όραμα! Όραμα που θα γίνει πραγματικό της. Η πατρίδα μας είναι τέτοια που όταν υψώσει την πολεμική της κραυγή θα ρηγήσει όλη η Ευρώπη. Το γαλανό κύμα της θα γαληνέψει. Ο αγέρας της θα είναι μυρωμένος. Τα άστρα της πιο λαμπερά. Και το φεγγάρι θα γαϊδεύει τρυφερά τις ελεύθερες κολόνες του ελεύθερου Παρθενώνα. Ναι, όπως τα λέτε είναι. Ο ναύαρχος Νικόλαος Τζιτζάκοφ ζητάει να δει την εξοχότητά σας. Ο φίλος μου ο ναύαρχος. Πέρασε τον στο γραφείο μου και έρχομαι. Παρακαλώ, καθίστε. Είναι ανάγκη να μιλήσω με τον ναύαρχο, γιατί αύριο φεύγει για τη Βαλτική. Κόμι, για πέστε μου, τώρα που ειρηνέψαμε, θα γίνει ο χορός των ανακτόρων? Αν δεν αρχίσει άλλος πόλεμος. Ας μην μιλάμε πια για πόλεμο. Είναι κάτι που κάνει την καρδιά μου να πονάει. Τα τόσα θύματα, οι τραυματίες, οι αιχμάλωτοι, τα ειρηνικά λιβάδια που γίνονται πεδία μάχης, τα γκραμμισμένα καλυβόσπιτα. Γιατί, Θεέ μου? Συμμερίζομαι τα ευγενικά σας αισθήματα, τα νιώθω, τα καταλαβαίνω. Μα ο πόλεμος χρειάζεται. Είναι η θυσία στη ζωή των εθνών. Μα δεν θα πάψουνε ποτέ οι πόλεμοι. Όσο υπάρχουν, αγαπητοί κοντέσα, τύρανοι, κατακτητές, επιδρομείς, οι πόλεμοι θα γίνονται. Ναι, μα κάποτε θα λείψουν. Θα χρειαστούν χρόνια, χρόνια πολλά. Θα χρειαστεί πρώτα να αιματοκυλήσουν την πλάση ολόκληρη. Πολιτείες και βασίλεια θα συνεπαρθούν. Θα χρειαστεί να ξεσηκωθούν όλοι οι ελεύθεροι λαοί της γης για να τους διώξουν με κατάρες. Πότε θα γίνει αυτό? Τότε που η ανθρωπότητα αδικοσκοτωμένη, καταματωμένη, πεινασμένη, μαλισσασμένη για εκδίκηση, θα γίνει ο τάφος των τυράννων. Σοφά τα λόγια σας, Κόντε. Τα νιώθω προφητικά. Λέω εκείνο που αισθάνομαι, κοντέσα, και πρέπει να προσθέσω ακόμα πως τα φιλικά σας λόγια με κάνουν ευτυχισμένο. Βρήκατε τη λέξη. Τα φιλικά μου λόγια. Ακούστε, Καποδίστρια, θα έπρεπε εμείς οι δυο να γίνουμε φίλοι. Πολλές φορές το σκέφτηκα. Θέλω να ξέρω κάθε σκέψη σας, κάθε κρίση σας. Κι εγώ το ίδιο. Και ύστερα θα μιλάμε για την Ελλάδα. Δεν είναι ωραίο? Κοντέσα, είναι ωραίο. Μα είναι πολύ. Δεν το αξίζω. Σοπάστε τώρα. Την ξέρω τη μετριοφροσύνη σας. Μα θα μου επιτρέψετε να μην τη λάβω υπόψη. Είμαστε φίλοι. Ναι, φίλοι. Τέτοια τιμή για μένα. Και επειδή οι φίλοι υποστηρίζονται μεταξύ τους, θα τρέξω τώρα στον ναύαρχο Τζιτζάκοφ να τον παρακαλέσω να φροντίσει για κάποιον παραμελημένο διπλωμάτη που μια μέρα θα ακουστεί σε όλο τον κόσμο. Πια μένα? Στον Τζιτζάκοφ? Γιατί όχι, πρέπει ο ναύαρχος να σας γνωρίσει. Εγώ θα του μιλήσω. Θα του μιλήσω να φροντίσει για το μέλλον σας, για την καριέρα σας. Να σας βρει μια διπλωματική θέση ανάλογη με την αξία σας. Ο ναύαρχος μ' ακούει, μ' αγαπάει σαν παιδί. Ναι, αλλά δεν θα ήταν σωστό. Δεν θα ήταν σωστό να μείνει ένας άνθρωπος σαν και εσάς εκτός υπηρεσίας. Πηγαίνω ακόμη. Ευχαριστώ, κοντέσα. Είστε πολύ καλή για μένα. Πού πας, Ροξάλη? Να δω τον ναύαρχο. Αλήθεια, πρέπει να του υποβάλουμε τα σέβη μας. Φίλοι μου δίνετε μια μικρή άδεια. Προπαντός το καθήκον. Ναι, ασφαλώς. Προηγείται το καθήκον. Βγαίνουμε, Αλέξανδρε. Τι λέγατε με την κοντέσα? Αγαπητέ μου πρίγκιψ, τι να σου πω. Αυτό το κορίτσι έχει μεγάλα αισθήματα. Κάθε της λόγος αξίζει χρυσάφι. Βλέπω σε ενθουσίασε. Πάντα με ενθουσιάζει. Μα απόψε πέρασε κάθε άλλη φορά. Μου πρόσφερε τη φιλία της. Και τώρα ξέρεις γιατί πάει μέσα? Για να μιλήσει στον Τζιτζάκοφ για μένα. Ευτυχισμένη Καποδίστρια. Θαρώ πως βρήκες τον προστάτη σου άγγελο. Καλά το λες, Αλέξανδρε. Η Ροξάνη μοιάζει άγγελος. Μήπως την ερωτεύτηκες? Δεν ξέρω. Εκείνο που ξέρω είναι ότι αληθινά η Ροξάνη θα γίνει ο προστάτης άγγελός μου. Ένας άγγελος που δεν πρέπει να τον χάσω ποτέ. Γιατί τότε θα χαθώ κι εγώ. Περάστε στο σαλόνι, αγαπητέ μου ναύαρχε. Πάντα ευγενικός, φίλτατε Κόμι. Ας δούμε λοιπόν και τους φίλους σας. Ο πρίγκιψ Υψηλάντης, ο Κόμις Καποδίστριας. Μεγάλη τιμή για μας. Προσκυνούμε την εξοχότητά σας. Κύριοι, μου μίλησαν για σας. Είμαι ευτυχής που σας γνωρίζω και θέλω να κάνω κάτι για σας. Μας αρκεί η τιμή. Χαίρομαι που είστε Έλληνες. Αγαπώ και συμπονώ την Ελλάδα. Στο πρόσωπό σας θέλω να τιμήσω την ένδοξη πατρίδα σας.
Θαρώ μόνο πως ο πρίγκιπς Υψηλάντης δεν έχει ανάγκη από την εύνοιά μου. Έχει υψηλότερες προστασίες. Η εύνοια ενός προσώπου σαν την εξοχότητά σας δεν είναι ποτέ περιττή. Την κρατώ για το μέλλον, κύριε Ναύαρχε. Πολύ καλά. Και τώρα ας μιλήσουμε για τον κόμητα Καποδίστρια. Στοχάζομαι πως πρέπει να προσφέρει ουσιαστικότερες υπηρεσίες. Δεν συμφωνείς, Ροξάνη? Και βέβαια, σεβαστέ μου, Ναύαρχε. Μαθαίνω πως έχετε αξία ακόμη. Τι θα λέγατε για την πρεσβεία της Βιέννης? Θα είστε βέβαια υπεράριθμος, αλλά αυτό δεν σημαίνει... Τη Βιέννη? Κύριε Κόμη, δεν βρίσκω λόγια. Τι τα θέλετε τα λόγια? Πηγαίνετε αύριο το πρωί στο Υπουργείο των Εξωτερικών να βρείτε εκ μέρους μου τον Ρομαντοζόφ. Θα έχει ειδοποιηθεί. Άλλωστε κανείς δεν έχει αντίρρηση όταν ζητάει κάτι ο γερονάβαρχος. Αυτά, φίλοι μου, είναι τα μόνα πλεονεκτήματα του γύρατος. Κόμη, είμαστε σύμφωνοι? Η ευγνωμοσύνη μου είναι μεγάλη, εξοχότητα. Και η δική μου, Χρυσέ μου, αγαπημένε μου, Ναύαρχε. Μην κουράζετε την εξοχότητά του. Άλλωστε πρέπει να παρουσιαστεί στον Τσάρο. Ναι, η μεγαλειώτης του όρισε για απόψε ακρόαση και πρέπει να πηγαίνω. Σας συνοδεύω, Ναύαρχε. Κι εγώ. Σας προσκυνούμε, εξοχότητα. Κι εγώ σας ευγνωμονώ για τη μεγάλη σας καλοσύνη. Φτάνει. Εσύ, Ροξάνη, μείνε εδώ με τους αγαπητούς μας Έλληνες. Νομίζω πως το προτιμάς. Κύριοι, χαίρετε. Είμαι ευτυχισμένη. Μα θεωρώ πως ο Ναύαρχος δεν με κατάλαβε. Εγώ δεν θα ήθελα να φύγετε από την Πετρούπολη. Κοντέσα, τα λόγια σας είναι πολύ ευγενικά. Ναι, σας ευχαριστώ για όλα. Ωστόσο, κάτι πρέπει να σας πω. Σε μένα? Ναι, σε εσάς. Ακούστε με, Κοντέσα. Είτε στη Βιέννη, είτε αλλού βρίσκομαι, οι σκέψεις μου θα είναι πάντα στην Πετρούπολη. Εδώ. Αυτό σας το υπόσχομαι. Τότε λοιπόν, καλά. Πολύ καλά. Ναι, αγαπητή μου Όλγα, ύστερα από 2 χρόνια που έκανε στη Βιέννη, ξαναγύρισε. Και θα παρουσιαστεί σήμερα στον Τζάρο. Στις 11 ακριβώς. Είναι η ώρα που η μεγαλειώτης του δέχεται σημαίνοντα πρόσωπα. Και ο Καποδίστριας αρχίζει να γίνεται κάτι τέτοιο. Αυτό το πιστεύω. Αν είναι όπως τον Παριστάνη, σίγουρα έχει μέλλον. Αν τον έβλεπες. Ήθελα να τον γνώριζα. Δεν θα ήταν τώρα δυνατόν, τώρα που θα έρθει να... Ίσως κι εγώ για να τον δω πασκίζω. Είναι ωραίος. Είναι κομψός και σοβαρός. Κάποια οχρότητα που έχει τον κάνει συμπαθητικό. Τον αγαπάς, Ροξάνη? Δεν ξέρω. Από τότε που τον γνώρισα, πολύ τον συλλογίζομαι. Είχες 2 χρόνια να τον δεις. 2 χρόνια. Είναι από τότε που τον γνώρισα. Τότε κάπως συνδεθήκαμε. Αργότερα πήγε στη Βιέννη. Πέρσι ξαναγύρισε με άδεια. Ο πατέρας τον κράτησε στο κτήμα μας. Τώρα που ξαναγύρισε, μας ήρθε το Σαββατοκύριακο. Σου έγραφε, του έγραψες? Ναι, αλλά όχι ερωτικά. Τους στοχασμούς του μου έγραφε και το ίδιο έκανα κι εγώ. Πάνω σε τι ζητήματα? Πολιτικά, κοινωνικά. Μου έγραφε για τη Βιέννη, για την αυλή, για το Φραγκίσκο Ιωσήφ. Τον πεθερό του Ναπολέον? Ναι, μάλιστα σε ένα γράμμα του μου έγραφε πολλά για τη Μαρία Λουίζα. Ψυχρή γυναίκα και σκληρή. Ο Ναπολέον σίγουρα δεν θα είναι ευτυχισμένος με αυτήν. Πότε. Ο αυτοκράτορας τον έχει τώρα φίλο του. Όμως κανείς Ρώσος κάτι τέτοιο δεν το θέλει. Εγνώρισε το Μέτερνιχ? Το γνώρισε. Είναι, λέει, κακός. Πολύ κακός. Στα χείλη έχει το μηδίαμα, μα η ψυχή του είναι μαύρη. Γνώρισε κι άλλους ξακουστούς. Τυχερός ο Καποδίστριας. Τέτοια πρόσωπα δεν τα γνωρίζει εύκολα κανείς. Γιατί, νομίζω το αξίζει. Ίσως μάλιστα να είναι και ανώτερος. Ο Κόντες Ιωάννης Καποδίστριας. Κόντε, καλώς ήρθες στα ανάκτορα. Σας συνιστώ τη δεσποσίνη Όλγα Μοχιλόφ, κόρη του στρατηγού. Και αυτή η κυρία της τιμής. Είμαι ευτυχής που σας γνωρίζω, δεσποσίνη. Και για σας που βρίσκω εδώ. Σου το είπα. Θα κάνω ό,τι μπορέσω να σε δω. Σε ευχαριστώ, Ροξάνη. Εμένα θα μου επιτρέψετε. Η υπηρεσία με καλεί. Παρακαλώ, μη σας κρατώ. Τι να σου πω, δεν ξέρω. Όπως σου το έγραψα τόσες φορές, έγινε στα αλήθεια ο προστάτης αγγελός μου.
Από την ευλογημένη εκείνη μέρα που σε γνώρισα, όλα πάνε περίφημα. Κόντε, η αξία σου. Την αξία μου την είχα και πριν, αν πούμε πως έχω κάποια αξία. Όμως εσύ μου άνοιξες το δρόμο, αγαπητή Ροξάνη. Αν το κατόρθωσα, είμαι ευτυχής. Και η υγεία? Περίφημη. Η Βιέννη με ωφέλησε. Τι ακούω? Θέλεις λοιπόν να ξαναπάς? Όχι, θα μείνω στη Ρωσία. Μα η Ρωσία είναι μεγάλη. Πού θα πας? Δεν ξέρω, ο Τσάρος θα μου το πει. Αν ήταν εδώ ο Τσιτζακόφ θα ήξερα. Μα είναι μακριά στο Δούναβι. Ναι. Δεν έχει σημασία, θα μάθουμε. Αλλά και σε άλλο μέρος της Ρωσίας να με στείλουν, πρέπει να ξαναπώ εκείνο που σου είπα για τη Βιέννη. Πες το. Το ξαναλέω, γιατί όχι. Όπου και να είμαι, δίπλα σου θα βρίσκομαι. Δεν αρκεί. Αρκεί. Φτάνει να ξέρεις πως σε σκέπτομαι. Γι' αυτού μεγαλειώτης ο αυτοκράτορ. Χαίρομαι που σας γνωρίζω, Καποδίστρια. Ο Τσιτσαγκόφ μου είπε 1002 επένους. Και ο Κόντε Στούρτζας. Και ο Υπουργός των Εξωτερικών μου έδειξε γράμματα του πρεσβευτού μου στη Βιέννη. Πολύ τον βοηθήσατε. Το καθήκον μου και το χρέος μου έκανα στη μεγαλειότητά σας. Όχι, είστε ένας άνθρωπος με μέλλον. Η μεγαλειότητα σας με τιμά πάνω από τη μικρή αξία μου. Αφήστε τα αυτά. Διάβασα το υπόμνημά σας για τα ανατολικά. Πολύ βαθύ. Τα ξέρετε καλά. Μεγαλειότατε, προσπάθησα. Βρίσκω πολύ σωστές τις γνώμες σας. Η Ρωσία πρέπει να λύσει το ανατολικό. Όμως ο Ναπολέον με γελάει. Τι λένε στη Βιέννη για τον Ναπολέοντα? Τον τρέμουν, τι να πούν. Από τη μεγαλειότητά σας περιμένουν να... Θαρώ πως έχουν δίκιο. Θα τραβήξω το σπαθί. Μεγαλειότατε... Τι θέλετε να πείτε? Φαντάζεστε πως η Αγία Ρωσία μπορεί να είναι το μπέγνιο του Βοναπάρτη? Ποτέ, μα αν ευδοκούσε ο αυτοκράτορας να μου επέτρεπε 2 λόγια. Πέστε τα, Καποδίστρια. Γι' αυτό ζήτησα να σας δω. Ακριβώς τις γνώμες σας θέλω να ακούσω. Ευχαριστώ. Θαρώ πως με τον Ναπολέοντα υπογράψατε ειρήνη. Ναι, στο Τιλσίτ. Με μάγεψε. Κάνατε καλά. Σε αυτά τα 2 χρόνια που περάσανε η Ρωσία εξοπλίστηκε. Λοιπόν, τόσο το καλύτερο. Θα τον νικήσω, σου λέω, Καποδίστρια. Είστε μεγάλος στρατηγός και θα νικήσετε. Μα αν του επιτεθείτε τώρα που έχουμε ειρήνη, κι αυτός και όλη η Ευρώπη θα σας χαρακτηρίσουν για προδότες, για επίορκους. Μα εκείνος ετοιμάζεται. Να τον αφήσετε να μας χτυπήσει πρώτος. Και τότε η κοινή κατακραυγή θα πέσει στο δικό του κεφάλι. Εσείς εντωμεταξύ μαζέψτε τα στρατεύματα. Είστε μεγάλος, Καποδίστρια. Πολύ μεγάλος. Η μεγαλειώτης σας. Η μεγαλειώτης μου ξέρει τι λέει. Λυπούμε που δεν έχω άδεια θέση υπουργού για να σας δώσω. Αργότερα. Ευχαριστώ. Προς το παρόν θα πάτε διπλωματικός σύμβουλος του Ναβάρχου Τσιτσαγκόφ στο Δούναβι. Θα μελετήσετε όλα τα ζητήματα, θα οργανώσετε τον τόπο. Και όταν γυρίσετε θα γίνετε και υπουργός. Η εύνοιά σας με θαμπώνει. Υπερβαίνει και τις πιο απίθανες ελπίδες μου. Ωστόσο η μεγαλειώτη σας ας λάβει τον κόπο να σκεφτεί πως αν γίνω υπουργός θα βρω αντίδραση μεγάλη. Είμαι ξένος, Έλλην. Αλήθεια, είστε Έλλην. Αυτό όμως δεν έχει σημασία. Και ο Υψηλάντης, ο υπασπιστής μου είναι Έλλην. Ναι, είμαι Έλλην και τολμώ να οικετεύσω τη μεγαλειότητά σας να θυμηθεί και την Ελλάδα. Την Ελλάδα του Παρθενώνα, την Ελλάδα του Φιδία, την Ελλάδα των Μαραθωνομάχων και του Βυζαντίου. Οι σκλαβωμένοι Έλληνες, από εσάς προσμένουν σωτηρία. Δεν έχουν άδικο οι Έλληνες. Εκείνο που δεν κατόρθωσε η Εκατερίνη η Μεγάλη, ίσως το καταφέρω εγώ. Μακάρι, θα ήταν ευλογία του Θεού, μεγαλειότατε. Το ξέρω. Και το δικό μου όνειρο. Ήθελα να ήταν όλη η Ελλάδα εδώ για να ακούσει από τα βασιλικά σας χείλη αυτά τα λόγια. Το ίδιο κάνει. Να τα πείτε εσείς. Λοιπόν, αγαπητέ μου Καποδίστρια, προς το παρόν σας χαιρετώ. Να πάτε στο Νέσσελροντ να πάρετε τα χαρτιά σας και ύστερα να φύγετε για το Δούναβι. Αν μπορείτε κι αύριο, μακάρι. Και όταν γυρίσετε θα έρθείτε να σας δω. Μεγαλειότατε, βαθιά σας προσκυνώ. Λοιπόν. Ήσουν κοντά προστάτη, Άγγελε. Στο διπλανό δωμάτιο. Έτσι μονάχα εξηγείται η τόση εύνοια. Τα λόγια του ήταν τόσο πατρικά. Τι σου είπε? Επένους. Στάθηκε καλός. Πολύ καλός σε μένα. Τι χαρά. Και θέση σου? Μου μίλησε. Μου είπε πολλά. Μένεις εδώ? Ροξάνη, πώς να σου το πω. Στο Δούναβι με στέλνει. Στο Τσιτσακόφ? Ναι, διπλωματικό σύμβουλο και ύστερα θα με κάνει υπουργό. Θα γίνεις υπουργός? Έτσι μου είπε.
Ελπίζω πάντως πως θα αργήσεις να φύγεις. Αύριο φεύγω. Με διέταξε. Είναι η μοίρα μου αυτή. Κάθε φορά που ανεβαίνεις πιο ψηλά, φεύγεις από κοντά μου. Γιατί? Λοιπόν, αγαπητέ μου Υπουργέ, σε βεβαιώνω πως τα πράγματα θα πάνε περίφημα. Ο Βοναπάρτης κατάντησε μια σκιά. Βασιλεύει στην Έλβα. Τι εξευτελισμός. Δεν λέω όχι, πρίγκιψ. Όμως πρέπει να τονίσω πως ο θρίαμβος αυτός είναι κυρίως έργο δικό σου. Ναι. Δεν σου λέω η στρατή μας, ο υψηλός μου κύριος, ο δικός σου, η Προσία, αλλά... αν έλειπε το διπλωματικό δαιμόνιο του Μέττερνιχ, δεν ξέρω. Σε ευχαριστώ, Κόμπι, και ελπίζω η ιστορία να συμφωνήσει μαζί σου. Ναι, είχα καταλάβει την τραγική θέση του Ναπολέοντος. Και ξέρεις πολύ καλά ότι ετόλμησα να του το πω κατά πρόσωπο. Εννοείς την ακρόαση στη Δρέσδη? Ακριβώς, Ιούνιος 1813. Ήταν η τελευταία φορά που τον είδα. Κι όσο αναστατωμένος ήταν εκείνος, τόσο ήρεμος ήμουν εγώ. Αγαπητέ μου πρίγκιψ, εσύ πάντα είσαι ψύχρεμος. Σαν διπλωμάτης. Ωστόσο η σκηνή εκείνη ήταν δραματική. Ήμουν ο αντιπρόσωπος της Ευρώπης. Και να το ομολογήσω, ο Ναπολέον μου φάνηκε μικρός. Τα πράγματα σε δικαίωσαν. Το προαισθανόμουν. Γι' αυτό όταν έφευγα τόλμησα να του το πω. Μεγαλειότατε, είστε χαμένος. Το υποπτευόμουν όταν ήρθα. Τώρα όμως είμαι βέβαιος. Σε βεβαίω, αγαπητέ μου πρίγκιψ, ότι η φράση σου αυτή θα μείνει στην ιστορία. Δεν ξέρω. Όμως ο αντιπρόσωπος της Γαλλίας δεν φαίνεται να το παραδέχεται. Ο Ταλεϊράνδος, ο πονηρός Ταλεϊράνδος. Μα δεν βλέπεις λοιπόν πως φέρεται? Όχι σαν αντιπρόσωπος της νικημένης Γαλλίας, αλλά σαν υπουργός του Λουδοβίκου 14ου, του βασιλέως Σιλίου. Κι άλλη μια μεγάλη φράση. Μέττερνιχ. Ελπίζω να τη σημειώσει και αυτή είναι η ιστορία. Αγαπητέ μου, την σημείωσε ήδη, αλλά η φράση δεν είναι δική μου. Την είπε ο αυτοκράτορα Αλέξανδρος, ο υψηλός σου κύριος. Δεν το ήξερα. Όσο για τον Ταλεϊράνδο συμφωνώ μαζί σου. Αγωνίστηκε να παρελκύσει τα πράγματα. Μεγάλη αλεπού ο πρίγκιψ του Μπενεδάν. Ευτυχώς που ο δικός μας ο Καποδίστριας επέμενε να επικυρωθούν αμέσως οι συνθήκες. Ναι, ο Καποδίστριας. Ο κόμις Καποδίστριας. Γιατί χαμογελάς, αγαπητέ μου πρίγκιψ? Ξέρω. Δεν συμπαθείς τον Καποδίστρια, αλλά δεν έχεις δίκιο. Δεν συμπαθώ τον Καποδίστρια. Δεν βρίσκεις κάπως αξιόλογη την έκφραση? Πιο αξιόλογη από τον Καποδίστριά σου? Έλα πρίγκιψ. Μην είσαι κακός. Μην αντιπαθείς τόσο τον Καποδίστρια. Κόμι. Για να αντιπαθείς κανείς έναν άνθρωπο, αυτός πρέπει να έχει κάποια αξία. Γιατί τι άλλο είναι η αντιπάθεια παρά εκτίμηση της κακίας. Και ο προστατευόμενος σου ούτε από αυτή την πλευρά αξίζει. Προστατευόμενος του Τσάρου, πρίγκιψ. Η μεγαλειώτης του τον εκτιμά τόσο που τον έκανε και αυτόν αντιπρόσωπό του στο συνέδριο, με βαθμό υπουργού. Και εσύ τι λες γι' αυτό? Τι θες να πω? Ευχαριστώ τον Καποδίστρια που με ξεκουράζει. Ναι, δεν λέω. Λαμπρό σύστημα. Ο υπουργός των εξωτερικών τρέχει στους χορούς και στα γεύματα και ένας άλλος κρατά τα νήματα της εξωτερικής πολιτικής. Ένας άλλος τον επισκιάζει. Σε βεβαιώ, αγαπητέ μου, ότι ο Καποδίστριας δεν έχει τέτοια πρόθεση. Θα παραξενευόμουν αν την είχε, αλλά ούτε γι' αυτό δεν είναι άξιος. Ωστόσο παράξενα πράγματα είδε κανείς σε αυτό το συνέδριο της Βιέννης. Τον Τζάρο τον αντιπροσωπεύει ένας Κερκυραίος. Ένας Έλλην Μέττερνιχ. Και ένας Έλλην δραστήριος, ενεργητικός. Στο Δούναβι πέτυχε, στην Ελβετία το ίδιο.
Δίπλα στον Τζάρο, στα πεδία των μαχών, στάθηκε φωτεινός σύμβουλος. Η μεγαλειότης του τον εκτιμά πολύ. Δεν θέλει να τον χάσει. Φοβάται να μην μας τον πάρει η Ελλάδα. Και μόνο μέσο για να δεθεί με μας είναι να παντρευτεί Ρωσίδα. Το λέει αυτό ο Τσάρος? Είναι το σχέδιο της Τσαρίνας. Αγαπητέ μου Υπουργέ, άλλη μια φορά ακόμα με έπεισες. Ρίχνω τα χαρτιά μου. Ο Καποδίστριας αξίζει πολύ. Αξίζει λοιπόν να κάνει ό,τι μπορεί κανείς για να τον κερδίσει για τη χώρα του. Σωστά, πολύ σωστά. Επιτέλους υψηλότατε, σας ανακαλύπτουμε. Μεγάλη τιμή αγαπητή μου ανεψιά. Καλησπέρα εξοχότατε. Προσκυνώ, πρίγκιψη. Πώς πηγαίνει το βάλς? Η Βαρονέσα χορεύει πάντα με το ίδιο κέφι. Εξοχότατε. Είναι αλήθεια πως χόρεψα πολύ, τόσο που κουράστηκα. Ευτυχώς που βρέθηκε ο αγαπητός Κόμης να μου κρατήσει συντροφιά. Κόμη, σας ευχαριστώ εξ ονόματος της οικογένειας μου. Το καθήκον μου υψηλότατε απέναντι μιας ωραίας κυρίας. Με τη διαφορά ακόμη ότι την ωραία αυτή κυρία θα σας την πάρω. Μόνο για λίγο. Παρακαλώ. Κόμη, ξαναγυρίζω. Αγαπητή μου Καρολίνα, τι θα έλεγες για τον Κόμη Καποδίστρια? Δεν καταλαβαίνω, υψηλότατε. Θέλω να σε ρωτήσω αν δεν είχες αντίρρηση να γίνει ανεψιός μου, όπως εσύ είσαι ανεψιά. Υψηλότατε. Επιτέλους, κυρία, αφήστε πια αυτή την περιβόητη πολιτική. Κόμισα, μόλις φανείτε εσείς η πολιτική εξαφανίζεται. Αλλά μαζί της θα εξαφανιστώ κι εγώ. Σας αφήνω τον αγαπητό μου συνάδελφο. Κοντέσα, πρέπει να ξεκουραστείς λίγο. Όσο γι' αυτό έχεις δίκιο, Καποδίστρια. Η απόψινή βραδιά ήταν πολύ κουραστική. Μα ήταν και ο φόβος. Ποιος φόβος? Δεν ξέρω. Το συνέδριο, η Βιέννη, τα αξιώματα που πήρες, η εύνοια που σου δείχνει ο Τσάρος, όλα αυτά με ζάλισαν. Τι να σου πω. Φοβόμουν πως θα ξεχνούσες τον παλιό Καποδίστρια. Τι ιδέα, Κοντέσα. Μη διαμαρτύρεσαι. Η φόβη μου ήταν κουτί. Τα καθήκοντά σου δεν σε έκαναν να με ξεχάσεις. Ως και το Μέττερνιχ ακόμη εγκατέλειψες. Δεν τον συμπαθώ. Ο κύριος Μέττερνιχ με μισεί. Είναι κακός. Δεν έχεις άδικο. Παρόλο το λαμπρό εξωτερικό του, στο Μέττερνιχ υπάρχει κάτι το πρόστιχο. Μας τα αφήσουμε αυτά. Σ' άρεσε ο χώρος? Περίφημος. Μόνο που εμένα, ξέρεις, δεν με ενθουσιάζουν πολύ. Ναι, ξέρω. Εσύ προτιμάς να διαβάζεις ή να συνεδριάζεις με τους διπλωμάτες σου. Μα δεν βαρέθηκες 6 χρόνια τώρα να συνεδριάζεις? Αλήθεια, είναι 6 χρόνια από τότε που γνωριστήκαμε. 6 χρόνια που τα περάσαμε μακριά ο ένας από τον άλλο. Μόνο σπάνια βλεπόμαστε. Ωστόσο, ήσουν ο προστάτης άγγελός μου. Σε σένα τα χρωστάω όλα. Στην αξία σου. Η αξία μου είναι πολύ μικρή. Αν δεν ήταν ο προστάτης άγγελος. Ακριβώς γι' αυτό ο προστάτης άγγελος σου ζητάει την ανταμοιβή του. Όταν τελειώσει το συνέδριο θα γυρίσουμε στη Ρωσία. Δεν είναι έτσι? Αν δεν με στείλει αλλού ο Τσάρος. Ο Τσάρος σε θέλει κοντά του. Και όταν γυρίσουμε στη Ρωσία, Καποδίστρια, τα όνειρά μας μπορούν να γίνουν πραγματικότης. Κοντέσα, με κάνεις τρισευτυχισμένο. Ωστόσο για το γάμο μας πρέπει να ζητήσουμε την άδεια του Τσάρου. Θα την πάρει η Τσαρίνα. Μου το έχει υποσχεθεί. Τι λες? Δεν πάμε λίγο μέσα? Ευχαρίστως, Κοντέσα. Καταλαβαίνεις, αγαπητή μου, η Καρολίνα μπορεί να χρησιμεύσει θαυμάσια στα σχέδιά μου. Φαίνεται να συμπαθεί τον Καποδίστρια. Ωστόσο αυτός ο άνθρωπος μου φαίνεται τόσο ανίσχυρος μπροστά σου. Στο είπα, με ενοχλεί. Μην του δίνεις λοιπόν σημασία. Δεν είναι έτσι, αγαπητή μου. Το ασήμαντο αυτό κουλούπι επηρεάζει τον Τσάρο. Τον βρήκα πολλές φορές αντίθετο στα σχέδιά μου και αυτό εξ αφορμής του Καποδίστρια, ενός ονειροπόλου, ενός ονειροπαρμένου που διαρκώς μιλάει για τη δόξα της Ελλάδος. Νομίζεις πως ένα συνοικέσιο με την Καρολίνα θα ψυχράνει τον Τσάρο? Χωρίς αμφιβολία. Λογαριάζει να τον παντρέψει με Ρωσίδα.
Όταν όμως ο Καποδίστριας προτιμήσει μια ξένη, σίγουρα ο Αλέξανδρος θα του δείξει δυσαρέσκεια. Αυτό φτάνει για να απαλλαγούμε από τον Καποδίστρια. Ένα μικρό περνιδάκι πολιτικής, αγαπητή μου. Καλά, αλλά δεν συλλογίζεσαι διόλου την Καρολίνα. Μα η Καρολίνα δεν είναι η γυναίκα που θα ασχοληθεί με τον σύζυγό της. Προσοχή, ο Τσάρος. Μεγαλειότατα. Μεγαλειότατα. Εσείς είστε Μέτερνιχ. Και εσείς αγαπητή πριγκίπισσα. Στις προσταγές σας πάντα, μεγαλειότατα. Απόψε δεν είναι βραδιά για προσταγές, αγαπητέ μου Υπουργέ. Είναι βραδιά για χορό, για γλέντι, για έρωτα. Αν είναι αυτή η γνώμη της μεγαλειότητός σας, τότε είμαι ευτυχής. Η πριγκίπισσα έχει να ζητήσει μια χάρη που έχει σχέση με τον έρωτα. Λέγεται πριγκίψ. Προσφέρατε τόσες υπηρεσίες στην Ευρώπη που πρέπει να ικανοποιείτε κάθε επιθυμία σας. Η μεγαλειότητα σας με υπερτιμά. Λοιπόν, δώστε μου την ευκαιρία να δείξω την ευνοιά μου. Ορίστε, η πριγκίπισσα μου έλεγε προλίγου. Εμπρός πριγκίπισσα. Έλεγα, μεγαλειότατε, πως αν ευδοκούσατε, ένα νεανικό όνειρο θα γινότανε πραγματικότης. Τι είδους όνειρο? Η πριγκίπισσα θέλει να πει πως χρειάζεται να ευδοκίσει η μεγαλειότητα σας, να συγκατανεύσει στο γάμο ενός από τους συμβούλους σας με την ανεψιά της, τη Βαρονέσα Καρολίνα Χάντερμπουργκ. Ποιος σύμβουλος δικός μου θέλει να πάρει μια κόρη της Αυστρίας? Θαρώ ο άξιος κόμις Καποδίστριας. Δεν είναι έτσι, αγαπητή μου? Ο Καποδίστριας? Λογαριάζει λοιπόν να με αφήσει? Δεν το πιστεύω, θα ήταν πολύ αχάριστος, μεγαλειότατε. Αλλά ο Έρος... Αγαπιούνται? Ποιος τα ξέρει αυτά, μεγαλειότατε? Ο κόμις Καποδίστριας είναι πολύ εχέμηθος. Από την μεγαλειότητά σας εξαρτάται. Αν ευδοκούσατε... Έστω, αφού το προτιμά ο Καποδίστριας. Μπορεί η πριγκίπισσα να το πει στην ανεψιά της? Μπορείτε, πριγκίπισσα. Ευγνωμονώ τη μεγαλειότητά σας. Μου έδωσε πάλι ένα δείγμα ανεξάντλητης καλοσύνης. Το αξίζετε, πριγκίψα. Ευχαριστώ, μεγαλειότατε. Και τώρα επιτρέψτε μου να αποσυρθώ. Παρακαλώ. Ευχαριστώ πολύ, μεγαλειότατε. Εδώ είσαι, Αλέξανδρε. Ναι, Ελισάβετ. Μπήκα για να ξεκουραστώ λίγο. Δυστυχώς και εδώ με καταδιώκουν οι υποθέσεις. Ο πρώτος που βρήκα ήταν ο Μέτερνιχ. Και σίγουρα θα αρχίσατε πάλι την αιώνια πολιτική. Όχι. Το θέμα ήταν εκτός πολιτικής. Ωστόσο με δυσαρέστησε. Ο Μέτερνιχ μου ζήτησε άδεια για κάποιο συνοικέσιο. Τι είδους συνοικέσιο? Η ανεψιά του, η Βαρονέσα Χάντερμπουργκ, παντρεύεται το δικό μας τον Καποδίστρια. Υπάρχει, λέει, ειδήλιο. Με τον Καποδίστρια? Κάποιο λάθος θα έχεις. Με τον Καποδίστρια. Μη γελιέσαι. Οι άνθρωποι είναι πάντα αγνώμονες. Ο Καποδίστριας βαρέθηκε τη Ρωσία. Το άστρο του Μέτερνιχ λάμπει ψηλά. Θέλει να προσκοληθεί σε αυτόν. Μα δεν είναι δυνατόν. Εκείνος είναι πάντα ειλικρινής. Δεν ξέρεις, Ελισάβετ, τους ανθρώπους. Ωστόσο, νόμιζα πως ο Καποδίστριας αγαπά την... Η υπόθεση τελείωσε, Ελισάβετ. Έδωσα τη συγκατάθεσή μου. Τόσο γρήγορα? Γιατί όχι? Άφησα να πραγματοποιηθούν τα όνειρα του Κερκυραίου. Σε λίγο θα είναι ελεύθερος. Δεν μου χρειάζεται πια. Θα περάσεις μέσα? Αργότερα. Καλά. Εγώ πηγαίνω. Άκουσες, μικρή μου Ροξάνη? Άκουσα, μεγαλειοτάτη. Ροξάνη, σε βεβαιώ πως δεν πρέπει να στενοχωριέσαι. Δεν αξίζει το κόπο. Συγχωρέστε με, μεγαλειοτάτη. Ήταν μια στιγμή αδυναμίας. Έτσι μάλιστα. Άλλωστε η Τσαρίνα είναι εδώ και θα φροντίσει για την αποκατάστασή σου. Ευχαριστώ, μεγαλειοτάτη, αλλά δεν θα παντρευτώ. Είσαι παιδί. Δεν μπορώ να μη φροντίσω για σένα. Το ξέρω πως η μεγαλειώτη σας με τιμά με την προστασία της. Όμως εγώ... Ξεχνάς πως σε ζήτησε τόσες φορές ο κόμις Έντλινγκ. Εσύ όμως αρνήθηκες. Αρνήθηκα γιατί νόμιζα... Τώρα όμως που δεν νομίζεις, μπορεί να γίνει. Δεν ξέρω, μεγαλειοτάτη. Ξέρω εγώ, Ροξάνη. Εγώ που πρέπει να φροντίσω για σένα. Τολμώ να παρατηρήσω στη μεγαλειότητά σας πως έχουμε καιρό. Όχι δα, αυτές οι δουλειές, μικρή μου Ροξάνη, θέλουν γρηγοράδα, σβελτάδα. Τ' άκουσες. Ο Καποδίστριας παντρεύεται τη Βαρονέσα. Τελείωσε. Θα πάρεις κι εσύ τον κόμετα Έτλινγκ. Μεγαλειοτάτη. Ούτε λέξη. Δίνω τη συγκατάθεσή μου. Τα έγγραφα θα υπογραφούν απόψε.
Εσύ κάτσε λίγο να ξεκουραστείς και εγώ πάω να αναγγείλω την ευχάριστη είδηση στον κόμιτα Έντλινγκ. Κυρίες μου, με συνοδεύετε? Τι συμβαίνει, Ροξάνη? Τι έχεις? Μα εσύ κλαις? Όχι Καποδίστρια, κάνεις λάθος. Δεν κλαίω. Μα επιτέλους τι συμβαίνει? Συμβαίνει ότι τα όνειρά σου πραγματοποιούνται, Καποδίστρια. Παίρνεις την ανεψιά του Μέτερνιχ. Την ανεψιά του Μέτερνιχ? Τη Βαρονέσα Καρολίνα? Ναι, τη Βαρονέσα Καρολίνα. Περιττό να προσποιήσει. Ο αυτοκράτορ έδωσε προλίγο τη συγκατάθεσή του. Τη συγκατάθεσή Ναι, τη συγκατάθεσή του για σε και για μένα. Εσύ παίρνεις τη Βαρονέσα Χάρντεμπουργκ και εγώ τον κόμιτα Έντλινγκ. Μα προς Θεού, ποιος τα λέει αυτά? Η μεγαλειώτης του, ο Τσάρος. Ο Τσάρος? Μη σου κάνει κατάπληξη. Όλοι πρόσεξαν πως είχες ιδιαίτερες κουβέντες με τη Βαρονέσα. Ροξάνη, σε βεβαιώ πως ήταν κάτι εντελώς τυπικό. Περιττές οι δικαιολογίες, Καποδίστρια. Όμως εγώ πήρα την απόφασή μου. Θα υπακούσω στην Τζαρίνα. Θα παντρευτώ τον κόμιτα Έντλινγκ. Όχι, Ροξάνη, όλα αυτά δεν είναι παρά μια φοβερή πλεκτάνη. Πολύ απίθανο. Άλλωστε είναι πια πολύ αργά για μένα. Δεν το παραδέχομαι. Θα ζητήσω αμέσως ακρόαση από τον Τζάρο. Και βρίσκει σοβαρό να απασχολήσεις σε μια επίσημη δεξίωση τον ηγεμόνα σου με τις προσωπικές σου υποθέσεις? Καποδίστρια, δεν αναγνωρίζω τη φρόνησή σου. Ύστερα σου επαναλαμβάνω πως είναι αργά. Αυτή τη στιγμή η Τσαρίνα θα έχει αναγγείλει στον κόμιτα Έντλινγκ τη συγκατάθεσή της. Και ο βασιλικός λόγος δεν παίρνεται πίσω. Εσύ το ξέρεις καλύτερα. Αλλά τότε τι πρέπει να κάνω? Να πάρεις τη Βαρονέσα, όσο για μένα σου είπα. Ο κόμις Έντλινγκ θα γίνει άντρας μου. Όπως θέλεις, Ροξάνη. Εκείνο που σε συμβουλεύω μόνο είναι να φροντίσεις να μην χάσεις την εμπιστοσύνη του Τσάρου. Όσο γι' αυτό μην νοιάζεσαι. Μα εκείνο που χάνω είσαι εσύ. Ο προστάτης άγγελος. Ναι, ο προστάτης άγγελος. Αυτός που φύλαγε. Αυτός που με βοηθούσε. Και τώρα ξαφνικά με αφήνει ολομόναχο σε ένα πέλαγος γεμάτο ραδιουργίες και διαβολές. Ίσως να υπάρχουν κι άλλοι προστάτες άγγελοι, Καποδίστρια. Όχι, Ροξάνη, δεν υπάρχει άλλο στον κόσμο. Και αν δεν πάρω εσένα, δεν θα σταθεί στην καρδιά μου άλλη αγάπη. Γιατί μέσα μου δύο αισθήματα βασιλεύουν, κρυμμένα στην ψυχή μου. Η Ελλάδα και εσύ. Τη μια την εγκατέλειψες προπολού. Την άλλη την εγκαταλείπεις τώρα. Καμιά δεν εγκαταλείπω. Ούτε την Ελλάδα που λατρεύω, ούτε εσένα που αγαπώ. Και αν είμαι μακριά και από τις δυο, δεν σημαίνει. Εγώ αγαπώ και την Ελλάδα και σένα, Ροξάνη. Όχι εμένα πια. Έστω, αφού το θέλεις. Όλα είναι έτοιμα. Μόνο που είναι ανάγκη, Ξάνθο, να γίνει κάτι σοβαρό πρωτήτερα. Στις προσταγές σου, αρχηγέ, τι ορίζεις? Δεν θέλω τίποτα από σένα. Έχω ειδοποιήσει τον κόντε Καποδίστρια να έρθει. Τον υπουργό? Ναι, τον υπουργό. Αυτός ξέρει πιο πολλά από σένα και από μένα. Αυτός θα μας πει. Δεν θέλω να με δει. Μην ανησυχείς, Ξάνθο. Ο Καποδίστριας είναι Έλληνας. Η υψηλότητά σου ξέρει βέβαια καλύτερα από μένα. Μα ωστόσο ο κόντε Καποδίστριας, όταν του προσφέραμε την αρχηγία, αρνήθηκε. Τα ίδια είπε και σε μένα, τα ίδια και στον Καμαρινό. Ο Καποδίστριας είναι υπουργός του Τσάρου, υπουργός των εξωτερικών. Ξέρεις τι θα πει αυτό? Ξέρω, όμως... Όσο είναι στην υπηρεσία του Τσάρου ο κόντες, δεν μπορεί να δεχθεί την αρχηγία του κινήματος. Έχει ευθύνες, Ξάνθο, μεγάλες ευθύνες. Μήπως η υψηλότητά σου δεν είναι υπασπιστής του Τσάρου? Άλλο εγώ. Όταν είναι κανείς πολεμιστής, τραβάει το σπαθί του και πάει εμπρός. Κι ας έχασα το δεξί μου χέρι στη μάχη του Μπότσεν, μπορώ, δόξα τω Θεώ, να το τραβήξω με το αριστερό. Όμως ο Καποδίστριας, καλέ μου Ξάνθο, δεν είναι στρατιώτης. Δεν τον παρασύρει η ορμή η δική μας, η φλόγα η δική μας. Εκείνου η φλόγα καίει μυστικά στο βάθος της ψυχής του. Ο Καποδίστριας είναι πολιτικός. Στρατιώτες έχει πολλούς η πατρίδα, αλλά πολιτικό δεν έχει. Και του Καποδίστρια το μυαλό δουλεύει σαν ρολόι.
Εσείς κι εγώ λέμε να κάνουμε το σταυρό μας και να αρπάξουμε τα άρματα. Αυτό λέει η καρδιά μας. Όμως εκείνος θα μιλήσει με τη λογική. Κι αν πει το ναι, Ξάνθο, φωτιά μα την αλήθεια θα ξεσηκώσει από το Μοριά και τη Ρούμελη ως το Βουκουρέστι. Τα λόγια σου με στυλώνουν, αρχηγέ. Ωστόσο δεν πιστεύω πως μπορεί ποτέ ο κόντες Καποδίστριας να πει το ναι, μια και είναι, ως είπες, υπουργός του Τσάρου. Μην κοιτάς τι είπε σε εσάς. Εκεί μιλούσε μόνο ο υπουργός, που τον κατατρέχουν 1002 εχθροί. Μη σε νοιάζει. Σε μένα θα ανοίξει την καρδιά του. Άμποτε. Γι' αυτού εξοχόντης ο κόντε Καποδίστριας. Να έρθει αμέσως. Πήγαινε και εσύ, Ξάνθο. Από εδώ. Και να έρθεις αύριο το πρωί. Πρίγκιπα, ο Θεός να φωτίσει και σένα και τον Καποδίστρια. Καλώς ήρθες, δοξασμένο μου φίλε. Χαιρετώ τον πιο δοξασμένο, αυτόν που πρόσφερε το χέρι του στην Αγία Ρωσία. Εσύ όμως της προσφέρεις κάθε μέρα το μυαλό σου. Δεν αξίζει για τόσο πολύ. Άσε τη μετριοφροσύνη, Καποδίστρια, και κάτσε. Σε κάλεσα για την ανάγκη να μ' ακούσεις. Γι' αυτό κι εγώ ήρθα, καλέ μου φίλε. Είμαι στις προσταγές σου. Δεν πρόκειται για τις δικές μου προσταγές. Σαν Έλληνας ζητώ τη συμβουλή σου. Ξέρω τα αισθήματά σου, ξέρω την καρδιά σου, ξέρω τη σκέψη σου που δεν την ξέρουν οι άλλοι. Ναι, Υψηλάντη, ο διπλωμάτης μοιάζει με ηθοποιό. Παίζει το ρόλο του και κανείς δεν το ρωτάει για τα δικά του αισθήματα. Το ίδιο κι εγώ. Για λέγε μου λοιπόν, ανυπομονώ να ακούσω. Ξέρω, Καποδίστρια, πως αγαπάς την πατρίδα σου. Αν την αγαπώ. 12 χρόνια τώρα γνωρίζω τους μυστικούς στοχασμούς σου. Δεν ήσαν πάντα μυστικοί. Για θυμίσου καλύτερα. Στα 1814 και ο ίδιος ο Τσάρος είχε γίνει από μένα φιλέλληνας. Τόσο που ακούγοντας τα παρακάλια μου, με πρόσταξε να μιλήσω στο συνέδριο για την Ελλάδα. Και μίλησες, το ξέρω. Ναι, μίλησα. Ενώ μες στην ψυχή μου αντιχούσε ως παραγμός του υποδουλωμένου γένους, σηκώθηκα μια μέρα και είπα στους βασιλιάδες: νομίζω πως οι μεγαλειότητές σας έχουν το χρέος να λάβουν κάποια πρόνοια για το καταδυναστευόμενο ελληνικό έθνος που τόσους αιώνες υποφέρει τον τυραννικό ζυγό. Το άκουσα κι εγώ. Αυτά ήταν τα λόγια σου. Τι ωφελεί, ήταν μόνο λόγια. Γιατί με όλη την καλή μου θέληση, με όλη τη βοήθεια του Τσάρου, τι ήθελες να κάνω όταν ο Μέττερνιχ ύψωσε τη μισητή σημαία του? Η Ευρώπη μου φώναξε. Δεν γνωρίζει Έλληνες. Δεν έχει σημασία. Εσύ αγωνίστηκες. Όσο γι' αυτό έχω ακόμα το κουράγιο. Έγινα 45 σχεδόν χρονών και όμως μπορώ να παλέψω. Μήπως δεν θυμάσαι ότι στα 1815 κέρδισα την αυτονομία της Επτανήσου υπό την αγγλική προστασία? Αυτή ήταν η ωραιότερη νίκη σου. Νίκη σκληρή. Πολλοί με πολεμήσανε. Το ίδιο και ο Μέττερνιχ. Ο Μέττερνιχ. Σε σένα μόνο μπορώ να φανερώσω πόσο τον μισώ. Μα δεν του αξίζει τίποτε άλλο από μίσος. Θα έλεγε κανείς πως ο Μέττερνιχ με καταδιώκει γιατί αγαπώ την Ελλάδα. Και... Καταλαβαίνω τι θέλεις να πεις, καλέ μου φίλε. Ξέρω πως με την πλεκτάνη που σου έστησε ο Μέττερνιχ στη Βιέννη πλήγωσε βαθιά την καρδιά σου. Όμως δεν μπορείς να ξεχάσεις πως όταν η Ροξάνη έμαθε την αλήθεια, πόνεσε πιο πολύ από σένα. Το ξέρω. Τι σημαίνει όμως αφού είχε παντρευτεί? Ναι, με τον Γκόμητα Έντλικ. Ας τα αφήσουμε αυτά, Υψηλάντη. Αυτά είναι περασμένα. Η αλήθεια έλαμψε στα μάτια της Ροξάνης ύστερα από 2 χρόνια. Τότε μου έγραψε. Της έγραψα κι εγώ. Άρχισε μια αλληλογραφία απόλυτα φιλική. Τώρα εγώ και εκείνη είμαστε 2 φίλοι. Τόσο το καλύτερο, Καποδίστρια. Σε κέρδισε ολότελα η Ελλάδα. Η ερωμένη μας, η γυναίκα μας είναι αυτή. Θυμάσαι, μια τέτοια απάντηση έδωσα στον Τζάρο όταν μου σύστησε να παντρευτώ. Αλήθεια, η πατρίδα είναι κάτι που δεν σε αφήνει. Μένει κλεισμένη στα βάθη της ψυχής. Τι θέλεις όμως να μου πεις? Τι θέλω να σου πω? Δεν είναι εύκολο, φίλε μου. Σε κανένα δεν θα το έλεγα. Όμως εσύ δεν είσαι ο φίλος μου μοναχά. Είσαι ο άνθρωπος με τη ζωντανή πείρα. Είσαι ο σοφός. Και τη σοφία σου ζητάω τώρα. Στο ορκίζομαι πως δεν καταλαβαίνω. Καποδίστρια. Υψηλάντη, γιατί τα μάτια σου πετάνε φλόγες? Γιατί τρέμουν τα χείλη σου? Γιατί η φωνή σου έχει έναν αλλιώτικο, έναν περήφανο παλμό? Τι τρέχει, Υψηλάντη? Κάνε το σταυρό σου, Καποδίστρια. Ήρθε η στιγμή. Η στιγμή? Ποια στιγμή? Η στιγμή που περίμεναν νύχτα μέρα οι Έλληνες. Η στιγμή που για αυτήν ζουν, αναπνέουν και πεθαίνουν. Η στιγμή που για αυτήν υπάρχει το γένος. Αυτή που σιγοψιθυρίζει τα μυστικά της ανάμεσα στο Πεύκο, στην Ελιά και στη Ροδοδάφνη. Αυτή που χαϊδεύει απαλά τις καρδιές, όπως το κύμα το ελληνικό ακρογιάλι. Αυτή που την προσμέναμε η σκλαβωμένη, η ταπεινωμένη, η πομπεμένη, η πεινασμένη και η νεκρή. Η ώρα της εκδίκησης. Η ώρα της λευτεριάς. Η Επανάστασης? Ναι, η Επανάστασης.
Μια επανάσταση που οι σημαίες της θα περάσουν τον Προύθο. Θα ξεχυθούν στη Σερβία, στη Βουλγαρία, στη Μακεδονία. Φωτιά, Καποδίστρια. Το σπαθί ακονίστηκε. Ο Μοριάς, η Ρούμελη, τα νησιά, η Κρήτη, η Αθήνα. Αστραποί θα γίνουν και θα κάψουν τον άνομο. Κάθισε, φίλε μου, να μου τα πεις. Τα λόγια σου είναι ωραία, μα ωστόσο δεν με φωτίζουν. Κάθισε. Τι έτρεξε? Γιατί πήρατε μια τόσο ξαφνική απόφαση? Θα σου το πω. Εκείνο μόνο που σου ζητώ είναι να ξεχάσεις τον Τζάρο και το αξίωμά σου. Αυτό το ξέρεις. Κοντά σου δεν είμαι παρά μόνο Έλληνας. Θυμάσαι βέβαια πως από πέρυσι δέχτηκα την ανωτάτη αρχή της εταιρείας. Ήτανε το καθήκον σου. Εγώ δεν μπορούσα να δεχτώ. Η εταιρεία ήθελε καρδιά πολεμιστή, όχι νου καλαμαρά σαν και εμένα. Καλά έκανες, αδερφέ μου. Εκείνο που δεν ξέρεις είναι πως το μυστικό έγινε γνωστό. Γνωστό? Πώς? Από πού? Αυτό δεν το ξέρω. Στην πόλη πιάστηκαν δικοί μου άνθρωποι. Στο Μοριά οι πασάδες κρυφοκοιτάνε γεμάτοι υποψία. Στις ηγεμονίες άρχισαν οι διωγμοί. Πρέπει να βιαστούμε. Σε λίγο θα είναι αργά. Το καταλαβαίνεις, Καποδίστρια? Το νιώθεις? Μια τέτοια στιγμή που όλα είναι έτοιμα δεν θα ξανάρθει. Όλα είναι έτοιμα? Είναι αλήθεια αυτό? Όλα. Στο Ισμαήλι και στην Οδυσσό με περιμένουν. Ο Παπαφλέσσας μου φέρε το χαιρετισμό του Μοριά που με προσμένει. Οι Ιδραίοι, οι Σπετσιώτες, οι Ψαριανοί έκαναν τα καράβια τους πολεμικά. Ο Μιλός ο Βρένοβιτς μου γράψε ζητώντας ένα σχέδιο συμμαχίας της Ελλάδος με τη Σερβία. Του το έστειλα με τον Αριστίδη Παπά. Στις παροικίες όλοι οι σπουδασμένοι νέοι είναι γραμμένοι στον Ιερό Λόγο. Οι ιερολογίτες, Καποδίστρια, είναι αποφασισμένοι να πεθάνουν για την πατρίδα. Κι εγώ μαζί τους. Τι λες σε όλα αυτά, φίλε μου? Βάλε το χέρι στην καρδιά και μίλα. Πρώτα, είσαι βέβαιος πως όλοι αυτοί θα κινηθούν? 1000%. Μα σε περίπτωση αποτυχίας θα υπηρετήσουμε μια υπόθεση άξια της προστασίας του ουρανού, αν όχι και των ανθρώπων. Φίλε μου, εσύ μιλάς με την καρδιά. Και αυτό είναι ωραίο. Φτάνει να μπορεί κανείς. Εγώ θα μιλήσω με τη λογική. Διαφωνείς? Δεν θέλεις τη λευτεριά? Τη θέλω, αλλά να είναι σταθερή. Να τη θέλει και η λογική. Υπάρχει πιο λογικό από αυτό? Να ελευθερωθεί η πατρίδα? Άκουσε, Υψηλάντη. Δεν είμαστε αρμόδιοι να αποφασίζουμε για τόσο μεγάλα ζητήματα όσο υπάρχουν μεγάλες δυνάμεις, αυλές, συμφέροντα. Πάνω απ' όλα υπάρχει η σιδερένια θέληση ενός μεγάλου λαού που κακοπαθαίνει. Σωστό. Γι' αυτό ακριβώς σου λέω, πρόσεξε. Πρόσεξε μην εξαπατηθείς από ραδιούργους ή από ανθρώπους που είναι επιπόλαιοι. Ξέρω πως τη ζωή σου και τα γαλόνια σου δεν τα λογαριάζεις και κάνεις καλά. Μα δεν μπορείς να ρίξεις το έθνος σε άλλον όλεθρο. Δεν θα γίνεις δεύτερος Ορλόφ. Δεν πρέπει να γίνεις. Καποδίστρια, αν καλά καταλαβαίνω, θέλεις να ξέρεις αν η στιγμή είναι καλά διαλεγμένη. Αν έχουμε βοήθειες. Αν είχες, θα ήταν αλλιώτικα. Λοιπόν, έχω, φίλε μου. Έχω τη βοήθεια του Αλή Πασά, που όπως ξέρεις αποστάτησε. Θα αλληλοβοηθηθούμε και θα διχάσουμε τον εχθρό. Ο ηγεμόνας Σούτσος με περιμένει με το στρατό του στον Προύθο. Ο Βλαδιμιρέσκο ξεσήκωσε τους Ρουμάνους. Οι γενναίοι Σέρβοι περιμένουν το σύνθημα. Ύστερα και διπλωματικά η περίσταση είναι κατάλληλη. Στην Ισπανία επανάστασης. Στην Νεάπολη επανάστασης. Στο Πεδεμόντιο επανάστασης. Μίλα τώρα, όχι σαν φίλος, αλλά σαν διπλωμάτης. Υπάρχει πιο κατάλληλη στιγμή από αυτήν? Κι αν εσύ αποτύχεις στις ηγεμονίες, αν νικηθείς στον Προύθο. Ας νικηθώ. Θα δώσω όμως καιρό στην Άγια Ελλάδα να ξεσηκωθεί. Θα απασχολήσω τον εχθρό. Η θυσία δεν είναι μάταιη. Η θυσία δεν είναι μάταιη. Έχεις δίκιο, Υψηλάντη. Λοιπόν, με επιδοκιμάζεις? Εγκρίνεις το σχέδιό μου? Στις 22 του Φλεβάρι περνάω τον ποταμό. Στις 22 του Φλεβάρι. Ύστερα σε ένα μήνα ξεσηκώνεται η Άγια Ελλάδα. Να με θυμηθείς, αδελφέ μου. Θα το γράψει η ιστορία. Φλεβάρης και Μάρτης του 21. Ο Θεός μαζί σου, αδερφέ μου. Η λογική μου κουρελιάστηκε μπροστά στη δική σου. Η κόμισσα Έμλινγκ. Αυτή, τι θέλει εδώ? Είναι μαζί μας. Πρόσφερε χρήματα και όπλα. Να περάσει η κόμισσα. Μάλιστα, υψηλότατε. Και ξέρει? Ναι, ξέρει. Μήπως δεν ταξίζει? Κόμισσα, φιλώ το χέρι σας. Καλημέρα, στρατηγέ. Εσύ εδώ, Καποδίστρια. Τι ευχάριστη έκπληξη. Για μένα. Ωστόσο δεν ήξερα πως είσαι στην Πετρούπολη. Ήρθα προχθές. Έπρεπε να δω το στρατηγό. Μιλήστε ελεύθερα, Κοντέσα. Ο Καποδίστριας ξέρει. Και συμφωνεί? Ναι, Κοντέσα, συμφωνώ. Καθώς είστε κοντά μου εσείς οι δυο που με ξέρετε καλύτερα από κάθε άλλον, μπορώ να σας ανοίξω την καρδιά μου που με τόσο πόνο την κρατώ κλειστή. Ευλογημένη να είναι η ώρα που θα διαβεί στον Προύθο, Υψηλάντη. Τιμημένο να μείνει το όνομά σου στους αιώνες των αιώνων.
Χωρίς φόβο, χωρίς άλλη σκέψη, τραβάτε εμπρός. Λευτερώστε τη σκλαβωμένη πατρίδα. Δώστε το χαμόγελο στο Ελληνόπουλο, την ελεύθερη στοργή στη μάνα. Ξαναδώστε την τιμή στην Ελληνοπούλα. Υψώστε τη σημαία του Σταυρού. Ναι, γενναία μου Υψηλάντη, ήρθε η στιγμή. Μπράβο, Καποδίστρια. Είστε ο ίδιος που γνώρισε ένα χειμωνιάτικο απόγευμα στην Πετρούπολη. Μπράβο σε εσάς. Εσείς είστε οι οδηγοί. Ο πρίγκιπας με το σπαθί του και εσείς, Ροξάνη, με τη βοήθεια που δίνετε στην Ελλάδα. Και εσείς? Έλα μαζί μου. Εγώ θα ελευθερώσω. Εσύ θα κυβερνήσεις. Ναι, Καποδίστρια. Η Ελλάδα σας καλεί. Η Ελλάδα δεν έχει αυτή τη στιγμή ανάγκη από το ασθενικό μου κορμί. Η Ελλάδα θέλει πολεμιστές, θέλει μπράτσα γερά που θα μπορέσουν να κρατήσουν το σπαθί και να εκδικηθούν. Η πατρίδα θέλει νιάτα, Κοντέσα. Κι εγώ είμαι πια γέρος. Όχι δε. Ακούστε, φίλοι μου, θα μείνω υπουργός του Τσάρου όσο μπορέσω και από τη θέση αυτή θα προσφέρω βοήθεια στην Ελλάδα. Αν το κατόρθωνες αυτό, Καποδίστρια, θα ήσουν μεγάλος. Δεν έχω βέβαια την αξίωση να βοηθήσει η Ρωσία δια των όπλων, αλλά ελπίζω στην υλική της βοήθεια. Το ελπίζω πολύ. Ελπίζω ακόμα πως η εμφάνιση μερικών χιλιάδων επαναστατών στην Ελλάδα θα κάνει τη Ρωσία να βοηθήσει. Τίποτα περισσότερο δεν ήθελα όταν δέχτηκα την αρχηγία. Καποδίστρια, είναι ανάγκη να μιλήσω στον Τσάρο. Όχι, Υψηλάντη. Όχι? Μα δεν πρέπει λοιπόν ο Τσάρος να ξέρει? Βρήκες τη λέξη. Δεν πρέπει να ξέρει. Αν εμείς είμαστε Έλληνες και ζητάμε τη λευτεριά μας, ο Τσάρος είναι ηγεμόνας που έχει ειρήνη με τον Σουλτάνο. Όχι, φίλε μου. Θα ήταν άστοχο να μπλέξουμε τον Τσάρο σε αυτή τη δουλειά. Ωστόσο, αν του μιλούσα... Δεν πρέπει να του μιλήσεις. Θυμάσαι όσα έγιναν με τον Καμαρινό και το φόβο του Τσάρου να μην υποπτευθεί ο Σουλτάνος? Ύστερα ξεχνάς και το άλλο. Ο αυτοκράτορας δεν θέλει να ακούσει για πόλεμο. Τότε πώς θα βοηθήσει? Θα βοηθήσει, μα όχι φανερά. Για τον κόσμο πρέπει να μείνει ξένος προς το κίνημα. Μα σας το προλέγω. Πριν τελειώσει ο αγώνας, θα πολεμήσει κι αυτός ενάντια στον εχθρό μας. Αυτό θα ήταν θρίαμβος. Όμως, έστω και μυστικά, πρέπει να μιλήσω στον Τσάρο. Ο Κόντες θα βρει τον τρόπο. Το μόνο που μπορεί να γίνει είναι να μου ετοιμάσει ο πρίγκιπς ένα υπόμνημα. Με όσα θέλει να πει στον Τσάρο. Αν βρω την κατάλληλη στιγμή, θα τα υποστηρίξω εγώ ο ίδιος τον αυτοκράτορα. Περίφημα. Δεν θέλω τίποτε άλλο. Προσέξτε, δεν υπόσχομαι, αλλά ελπίζω. Κι εγώ ελπίζω. Ελπίζω πως θα νικήσουμε, πως θα ελευθερωθούμε. Και ακόμα ελπίζω πως ύστερα από τον πόλεμο θα έρθεις να κυβερνήσεις την Ελλάδα. Την ελεύθερη πατρίδα. Τότε δεν με νοιάζει. Ας κλείσω τα μάτια. Ο κυβερνήτης θα είσαι εσύ, Καποδίστρια. Το μέλλον δεν το ξέρει κανείς. Και αυτό μπορεί να γίνει αν το θελήσει το γένος. Το γένος είναι περήφανο για σένα. Κι εγώ γι' αυτό. Λοιπόν, θα έχεις αύριο το υπόμνημα? Πρωί-πρωί. Θα δουλέψω απόψε. Καλά, θα στείλω το πρωί. Η Κοντέσα τι θα κάνει? Θα μείνει στην Πετρούπολη? Όχι, γυρίζω στον άντρα μου. Τότε λοιπόν ας χαιρετιστούμε. Να χαιρετιστούμε επίσημα? Γιατί? Ένας πόλεμος αρχίζει, καλή μου φίλη. Μπορεί να μας σκορπίσει στα 4 άκρα της γης. Ακόμα και αν πετύχει ο σκοπός μας. Δεν είναι δυνατόν. Όλα είναι δυνατά. Ο πόλεμος μοιάζει με καταιγίδα. Εγώ πάντα θα σου γράφω, Καποδίστρια. Σε ευχαριστώ, Ροξάνη. Τα γράμματά σου μου δίνουν κουράγιο. Είτε ιδιώτης είμαι, είτε υπουργός του Τσάρου, είτε κυβερνήτης της Ελλάδος, όπως θέλει ο στρατηγός. Ας δώσουμε τα χέρια. Ναι, ας δώσουμε τα χέρια. Η σκέψη μας, η ενεργητικότητά μας, ο νους μας, το αίμα μας ανήκουν στην Ελλάδα. Όλα για την Ελλάδα. Του εξοχώτης ο Κόντε Καποδίστριας. Ας περάσει. Αγαπητή Ροξάνη. Κόντε, χαίρομαι πολύ που σε βλέπω. Κάθισε, πότε έφτασες? Σήμερα το πρωί και αμέσως σου έγραψα. Ναι, μου έδωσες μεγάλη χαρά. Τα νέα σου? Μήπως δεν το ξέρεις το μεγάλο, το χαρμόσυνο άγγελμα? Η Ελλάδα είναι ελεύθερη. Ελεύθερη. Ξέρεις τι θα πει αυτό? Το χώμα της δεν το πατάει πια ο κατακτητής. Τα ιερά της δεν τα μολύνει.
Η βρωμερή σημαία του δεν κυματίζει πάνω στα κάστρα μας. Ναι, Καποδίστρια. Τα ξέρω και τα καταλαβαίνω όλα αυτά. Το όνειρο έγινε πραγματικότητα. Αληθινά. Το δέντρο της Λευτεριάς φούντωσε πάνω στα ποτάμια των αιμάτων. Τα παιδιά της Ελλάδος ζωστήκανε τα άρματα και πήρανε τα περήφανα βουνά της. Αητήσεις, αητοφολιές διώξανε τον κατακτητή. Σωστά, μα και οι ξένοι βοήθησαν. Ποιος είπε το αντίθετο, Ροξάνη? Πολλά χρωστάμε στα μεγάλα φιλελεύθερα κράτη, πολλά στην Αγγλία, πολλά στον Τζάρο, πολλά στη μακρινή Αμερική, στη Γαλλία. Μα πιο πολλά χρωστάμε στη γενναιότητα και την αυτοθυσία του μεγάλου λαού μας. Του λαού που πόνεσε, που μαρτύρησε, που αδικοσκοτώθηκε. Και που νίκησε. Βαθιά με συγκινούν τα λόγια σου. Σε συνεπέρνουν τόσο που δεν θα έχεις κουράγιο να μ' ακούσεις. Πώς? Για πες μου. Λένε πως οι Έλληνες θα σε καλέσουν κυβερνήτη. Αυτό έγινε στο 1825, μα δεν δέχτηκα. Δεν είχα να προσφέρω τίποτα στον τόπο. Σε ξέρω, είσαι μετριόφρον. Ωστόσο κυκλοφορεί ξανά η φήμη πως οι Έλληνες αποζητούν. Λόγια. Προς το παρόν είμαι ελεύθερος. Ύστερα από τη Λόντρα θα γυρίσω στη Γενέβη. Στη Γενέβη. Είναι ωραία η Γενέβη. Περίφημη, ειρηνική, ήρεμη, γραφική. Εκεί ο βίος κυλάει μακριά από τις πυρετώδεις πρωτεύουσες. Την αγαπώ τη Γενέβη, Ροξάνη. Αγαπώ τη ρήμνη της, τις δενδροστοιχίες της. Τότε θα μπορούσες να με πάρεις μαζί σου. Μα πώς? Ο κόμις Έντλινγκ δεν έχει διπλωματική υπηρεσία εδώ? Δεν πρόκειται για τον Έντλινγκ, Καποδίστρια. Για μένα πρόκειται. Τι τρέχει, Ροξάνη? Πες μου, μίλησέ μου. Δεν είσαι ευτυχής? Δεν ξέρω, Καποδίστρια. Μα ο τόπος δεν με χωράει, θέλω να φύγω. Και ο Έντλινγκ? Δεν ξέρω, μη με ρωτάς. Εκείνος είναι καλός, μα εγώ δεν μπορώ, πνίγομαι. Ποτέ δεν μου έγραψες γι' αυτά, Ροξάνη. Τόσο ξένο με θεωρείς λοιπόν? Αν σε θεωρούσα ξένο δεν θα σου μιλούσα καθόλου. Μα εκεί που ήσουνα με τις σοβαρές ασχολίες σου, δεν μπορούσα να σε ανησυχώ με τις οικογενειακές υποθέσεις μου. Ροξάνη, πώς το λες αυτό? Θα ρίσεις πως ξέχασα τι είσαι για μένα? Ο Μέτερνιχ χώρισε μόνο τα σώματα, όχι και τις ψυχές. Μπροστά σε τούτο το αναπάντεχο ξέσπασμα της καρδιάς σου, μπορώ κι εγώ να σου ανοίξω τη δική μου καρδιά. Ροξάνη, σ' αγαπώ. Και θα με πάρεις μαζί σου στη Γενέβη? Ναι, θα σε πάρω. Δεν θέλω να σε ρωτήσω γιατί το αποφάσισες αυτό. Μου φτάνει που το αποφάσισες. Θα είχες πολύ σοβαρούς λόγους. Ναι, πολύ σοβαρούς. Σε ευχαριστώ που δεν ρωτάς. Είναι πολύ οδυνηρό για μια γυναίκα να ομολογεί ότι δεν είναι ευτυχής. Δεν θέλω να μάθω. Σου είπα μόνο πως είμαι πρόθυμος να τεθώ στη διάθεσή σου. Πάντα ήξερα πως θα ερχόταν αυτή η στιγμή. Αγαπημένε μου, σε ξαναβρίσκω. Κράτα με καλά στην αγκαλιά σου. Τώρα δεν πρέπει να μας χωρίσει τίποτα. Ναι, μόνο ήθελα να σε ρωτήσω κάτι. Λέγε. Εσύ είσαι νέα και όμορφη. Όμως εμένα τα μαλλιά μου είναι γκρίζα. Το βλέπω. Σε λίγο θα γεράσω, Ροξάνη. Πώς θα έχεις ένα γέρο άντρα? Γιατί βέβαια θα παντρευτούμε σαν χωρίσεις τον Έντλινγκ. Ω καλέ μου. Κι εγώ δεν είμαι πια παιδί. Είμαι γυναίκα κι εσύ είσαι άντρας. Σήμερα είμαι ελεύθερος να κανονίσω όπως θέλω τον ιδιωτικό μου βίο. Αρκετά με κυβέρνησε η πολιτική, η διπλωματία. Φυσικά. Πρόσεξε, κάποιος έρχεται. Τι τρέχει, Βλαδίμηρε? Συγγνώμη, Κοντέσα. Μα ένας άνθρωπος έφερε μια επιστολή για τον κόμιτα Καποδίστρια. Κοντέσα, με συγχωρείτε. Είπα πως ερχόμουν εδώ και άφησα παραγγελία να μου στείλουν αμέσως κάτι γράμματα που περίμενα. Κάνατε πολύ καλά. Φέρε το γράμμα, Βλαδίμηρε. Περιμένω νέα από την Ελλάδα. Από την Ελλάδα? Επιτρέπεις? Και βέβαια. Ω Θεέ μου. Τι τρέχει? Διάβασε. Η Εθνική Συνέλευση της Τριζίνος με εξέλεξε οριστικά κυβερνήτη της Ελλάδος. Κυβερνήτη της Ελλάδος. Δηλαδή κάτι σαν ηγεμόνα, σαν βασιλιά. Και κάτι παραπάνω. Κυβερνήτη της Ελλάδος. Τούτη τη φορά δεν μπορείς να αρνηθείς, Καποδίστρια. Ναι, δεν μπορώ να αρνηθώ. Η πατρίδα με καλεί. Μόνο σε σένα έχει εμπιστοσύνη. Στα χέρια σου αναθέτει την τύχη της. Σωστά. Θα δεχθείς? Ναι, θα δεχτώ. Όμως εσύ? Εγώ? Μα βέβαια δεν το σκέφτηκα. Τώρα δεν μπορείς να με πάρεις μαζί σου. Θα είσαι ένα δημόσιο πρόσωπο, ένας ηγεμόνας. Δεν είσαι πια ελεύθερος, Καποδίστρια. Ναι, δεν είμαι πια ελεύθερος. Μα θα ήθελα πολύ να ήμουνα. Φοβάμαι εκεί που θα πάω. Άραγε έχω ικανότητες πια. Θα τα καταφέρω. Θα φανώ αντάξιος της αποστολής μου. Γιατί αν δεν φανώ, είναι καλύτερα να γυρίσω στη Γενέβη μαζί σου. Και να αρνηθείς την εξουσία? Μπορεί να μην είμαι κατάλληλος.
Νοσταλγώ τη Γενέβη. Να νοσταλγείς την πατρίδα που σε προσμένει, τίποτα άλλο. Μα δεν βλέπεις, Καποδίστρια, πως η μοίρα δεν θέλει να μας ενώσει? Δεν κουράστηκε να μας πολεμάει. Για μένα χάραξε το δρόμο του μαρτυρίου, για σένα της εξουσίας. Ποιος το ξέρει? Ίσως και αυτή να βρίσκεται στο δρόμο του μαρτυρίου. Όχι, Καποδίστρια, μη διστάζεις. Η Ελλάδα σε περιμένει. Ναι, η Ελλάδα με περιμένει. Μα με χωρίζει από σένα. Γλυκιά θυσία, όλα για την πατρίδα. Θυμάσαι τι μας είπες όταν ξεκινούσε ο Υψηλάντης? Θυμάμαι, ποτέ μου δεν το ξέχασα. Θα τα δώσω όλα στην πατρίδα. Όμως ένα πράγμα σου υπόσχομαι, Ροξάνη. Ποτέ δεν θα φανεί άλλη γυναίκα στο πλευρό μου. Το ξέρω, αγαπημένη μου. Όμως εγώ τι να σου πω? Ζηλεύω την Ελλάδα. Αυτά που λες, εκλαμπρότατε. Δυστυχάει ο κόσμος, κύριε Μαυροκορδάτο. Καρβέλι θέλει, όχι σύνταγμα. Και σύνταγμα και καρβέλι. Του λόγου σου το λες, που ξέρεις από τα Παρίσια και τις Λόντρες. Εδώ όμως είναι αλλιώτικα τα πράγματα. Ή το καρβέλι θα είναι το σύνταγμα, ή το σύνταγμα καρβέλι. Το στομάχι να ρωτάς, εκλαμπρότατε. Καπετάνιο, έχεις λάθος. Η πατρίδα δεν ελευθερώθηκε για να γεμίζει το στομάχι τους. Δεν πάλεψε για την κοιλιά. Όλοι αγωνιστήκαμε, και εσύ πρώτος από όλους, για να είμαστε ελεύθεροι. Αυτή είναι η βάση, το θεμέλιο. Πρώτα γίνεσαι χορτάτος και ύστερα ελεύθερος. Ώστε έτσι λοιπόν, στρατηγέ. Και εσύ θέλεις να δώσουμε τις ελευθερίες μας στα χέρια του κυβερνήτη. Ζητάς να πάψουμε να είμαστε ελεύθεροι, εσύ που έχεις στο αίμα σου για την ελευθερία. Εσύ που 8 χρόνια τώρα τριγυρνάς στα Κορφοβούνια, τα Δερβενάκια, την Τριπολιτσά. Καλά τα λόγια σου, εκλαμπρότατε. Από μέρους μου σε ευχαριστώ. Αλλά πού την είδες εσύ την ελευθερία στον τόπο μας? Ελευθερία θα πει να κάνουν οι κοτσαμπάσιδες ό,τι θέλουνε, να τρογόμαστε από τον εμφύλιο πόλεμο, να βγάζουμε τα μάτια μας. Την ελευθερία μας την ανεγνώρισαν οι δυνάμεις. Και σαν την ανεγνώρισαν τι? Στα χαρτιά το γράψανε. Αλλά ο Μπραήμις γυρίζει σαν σύμφωνας και καίει το μοριά. Αυτό το λες του λόγου σου ελευθερία? Καλά, όσο γι' αυτό θα δούμε. Μόνο να αμβάνουν έναν οδηγό απάνω από το κεφάλι μας θα το πετύχουμε. Ωστόσο, αν ο κυβερνήτης θελήσει να φανεί αυταρχικός, τι θα γίνει, τι θα πουν οι προύχοντες? Τα μάτια τους θα βγάλουν. Καλώς ήρθες, μπέι μου. Καλώς ορίσατε. Καλώς σας βρήκαμε. Λοιπόν, τι απόφαση πήρατε? Οι καπεταναίοι από εδώ, ο καπετάν Ανδρέας και ο καπετάν Κωνσταντής, λένε να πούνε το ναι. Το ίδιο και ο Ζαΐμις και ο Τρικούπης. Άιντε το λοιπόν με το καλό. Μη βιάζεσαι, κολοκοτρώνη. Δεν βιάζομαι για τα μένα, μπέι μου. Για την έρημη την πατρίδα βιάζομαι. Ο Κόντες πρέπει να πάρει ό,τι ζητάει. Ο Κόντες. Εδώ είπαμε, κολοκοτρώνη, να αφήσουμε τιμές και αξιώματα. Πάει και το δικό μου το μπεϊλίκι. Ο Καποδίστριας όμως είναι Κόντος. Αν δεν κάνει το αξίωμα τον άνθρωπο, Πετρόμπεϊ, μα ο άνθρωπος το αξίωμα. Το λοιπόν, παιδιά, ας βάλουμε το χέρι στην καρδιά και ας πούμε το ναι. Το πράγμα δεν θέλει αντίρρηση. Οι Ιδραίοι είμαστε σύμφωνοι. Ο Κουντουριώτης υπογράφει. Και οι Ψαριανοί το ίδιο. Στέργεται δηλαδή να χάσουμε τα δικαιώματα που με τόσα ποτάμια αιμάτων αποκτήσαμε? Πάλι τα ίδια, εκλαμπρότατε. Δεν τα πάμε. Και αν ο κυβερνήτης δεν ανταποκριθεί στις προσδοκίες μας, τότε καλά να είμαστε και βλέπουμε. Σωστό λόγο είπε, στρατηγέ. Αυτό είναι το σωστότερο. Να του δώσουμε ό,τι ζητάει και να περιμένουμε. Εδώ είμαστε. Εδώ είναι η καρδιά μας. Εδώ είναι το σπαθί μας. Όχι κι έτσι πια. Το σπαθί σου, μπέι μου, δεν το έχουμε για τα δικά μας τα κεφάλια. Άμα καταντήσουμε ως εκεί, κλάφτα. Δεν είπα τέτοιο λόγο, κολοκοτρώνη. Τα άρματα είναι για τους εχθρούς. Δεν υπάρχει φόβος. Μα κι αν υπάρξει, να είναι καλά το Μαυρομιχαλέικο. Άιντε λοιπόν.
Όλοι είμαστε σύμφωνοι. Όπου να είναι, ο κυβερνήτης θα έρθει και πρέπει να πούμε το ναι για να βγάλει το επίσημο διάταγμα. Κύριοι, καλημέρα σας. Καλώς τον κυβερνήτη μας. Καλημέρα, στρατηγέ. Καλημέρα, κύριε Μαυρομιχάλη. Καλή να είναι η κάθε μέρα στην εξοχότητά σου. Ήρθαμε εδώ σύμφωνα με τις προσταγές σου. Ευχαριστώ. Και τι αποφασίσατε? Η Επιτροπή και η Συνέλευση, εξοχότατε, καταθέτουν την εξουσία στα χέρια σου. Και δέχονται την προσωρινή διοίκηση? Τη δέχονται. Και εσείς, γενναίοι μου, τι λέτε? Εσείς, ναύαρχε Μιαούλη? Εσείς, πλοίαρχε Κανάρη? Και ο κύριος Μαυροκορδάτος τι φρονεί? Ο στρατηγός τι λέει? Σύμφωνοι, εξοχότατε. Πες τα του λόγου σου, κύριε Μαυροκορδάτο, που είσαι γραμματιζούμενος. Εξοχότατε, το έθνος σου δίνει την πληρεξουσιότητα που ζητάς. Είναι βέβαιο όμως το έθνος πως θα κάνεις καλή χρήση. Κύριοι, σας ευχαριστώ. Εδώ δεν ήρθα ούτε για να δοξαστώ, ούτε για να απολαύσω κέρδη. Ήρθα γιατί το χρέος μου ήταν να ακούσω τη φωνή της πατρίδος. Και τώρα ακούστε με. Τα διατάγματα είναι έτοιμα. Αντί συνέλευση θα έχουμε ένα σώμα που θα το λέμε Πανελλήνιο. Εσείς, κύριε Μαυρομιχάλη, θα μπείτε στο Πανελλήνιο επικεφαλής των πολεμικών. Κοντά σας ο κύριος Μαυροκορδάτος. Και εσείς, στρατηγέ Κολοκοτρώνη. Όχι, να σε χαρώ, εξοχότατε. Εγώ δεν είμαι για τέτοια. Κοντά σου θα στέκω, στις προσταγές σου θα είμαι, αλλά μακριά από συμβούλια και πάρλες. Καλά, στρατηγέ. Να μείνεις να τα πούμε. Στο τμήμα οικονομίας πρόβουλος ο κύριος Κουντουριώτης. Στο εσωτερικών ο κύριος Ζαΐμης. Στον πολεμικών, όπως είπαμε, ο κύριος Μαυρομιχάλης. Στις προσταγές σου, εξοχότατε. Και γραμματέας της επικρατείας διορίζεται ο κύριος Σπυρίδων Τρικούπης. Σωστό, εξοχότατε, του αξίζει. Ο στρατηγός Τζόρτζ θα οργανώσει το στρατό της Δυτικής Ελλάδος και ο στρατάρχης Δημήτριος Υψηλάντης της Ανατολικής. Ο κύριος Γεώργιος Σταύρου θα ιδρύσει αμέσως την Εθνική Χρηματιστική Τράπεζα της Ελλάδος. Τι να την κάνουμε την τράπεζα, εξοχότατε, αφού δεν έχουμε ούτε γρόση? Εξέχασε η εξοχότητά σου πως το ταμείο το βρήκα άδειο? Ή για να το πω καλύτερα, βρήκα μέσα ένα γρόση και αυτό κάλπικο? Αυτά τα ξέρω, στρατηγέ Κολοκοτρώνη, αλλά η τράπεζα θα γίνει. Ο κύριος Εϊνάρδος, ο τραπεζίτης από τη Γενέβη, θα καταθέσει τα πρώτα κεφάλαια. Το ίδιο όλοι οι Έλληνες του εξωτερικού. Και εγώ το μεγαλύτερο μέρος της δικής μου περιουσίας στην τράπεζα θα το βάλω. Όλοι μας πρέπει να κάνουμε το ίδιο. Οι εισφορές θα φτάσουν το 500.000. Αν είναι έτσι, εμένα δεν μου πέφτει λόγος. Μόνο τώρα που μιλάμε για παράδες και είμαστε εδώ, θα πρέπει να παρακαλέσουμε να μας πεις τι λεπτά χρειάζεται η εξοχότητά σου. Βέβαια. Μισθό. Όταν μας τριγυρίζει η δυστυχία, η πείνα και τα ερείπια, θα είναι έγκλημα να πάρω μισθό. Όχι, κύριοι, δεν θέλω πληρωμή. Κόντε. Δεν είμαι πια κόντες. Ένας τέτοιος τίτλος θα ήταν γελίος ανάμεσα στα μπαρατοκαπνισμένα ερείπια. Είμαι απλά και σκέτα, χωρίς τίποτα. Ο Ιωάννης Καποδίστριας. Ο κυβερνήτης. Εμείς έτσι σε λέμε. Ο κυβερνήτης, ναι. Θέλω να με πιστέψετε, κύριοι. Δεν νομίζω ότι απόκτησα τίποτα μεγάλο. Το χρέος μου κάνω και τίποτα δεν θα με εμποδίσει να το κάνω. Σας ζήτησα εξουσία για να βάλω τάξη στη φτωχή μας την πατρίδα. Σεις, ναύαρχε Μιαούλη, αναλάβετε αμέσως να καθαρίσετε την ελληνική θάλασσα από την πειρατεία. Σεις, πυρπολιτή Κανάρη, θα διευθύνετε τα ναυτικά μας πράγματα. Έλεγα, εξοχότατε, να ησύχαζα. Αργότερα. Τώρα ίσως να σας στείλω κάπου βιαστικά. Όπως προστάξετε. Ευχαριστώ. Σκοπός μας είναι η τάξη. Πρέπει το χωράφι να οργωθεί ξανά, ο κάμπος να ποτιστεί, τα γεννήματα να μαζευτούν, τα ζωντανά να μαντρωθούν. Θα διδάξουμε το λαό καινούριες καλλιέργειες. Θα φτιάξουμε σχολεία, ορφανοτροφία, δικαστήρια. Θα βγάλουμε νόμισμα ελληνικό. Και για τους αγωνιστές, τι σκέπτεται η εξοχότητά σου? Ο στρατός θα σχηματίσει χιλιαρχίες και οι αγωνιστές θα είναι οι αρχηγοί. Για τα παιδιά τους θα ιδρύσω τη σχολή των Ευελπίδων. Αργότερα, βέβαια. Όχι, μέσα σε μήνες θα γίνουν όλα αυτά. Κι αν η Ευρώπη θαύμασε τη δική σας την Ανδρεία, τώρα θα θαυμάσει και την ικανότητα όλων μας να γίνομαι οργανωτέ, δημιουργοί. Για τον Ιμπραήμ δεν μας είπες, εξοχότατε. Πώς θα τον διώξουμε από το Μοριά? Αυτό είναι το σπουδαιότερο. Το ξέρω. Ο Ιμπραήμ έχει στρατό οργανωμένο, ενώ εμείς δεν έχουμε τίποτα. Τότε λοιπόν
Ησυχάστε. Θα τον διώξει η Ευρώπη. Η Ευρώπη? Ναι, η Ευρώπη. Μετά τον Αβαρίνο η Ευρώπη μελετά να στείλει στρατό να τον διώξει. Ο στρατηγός Μεζόν θα είναι επικεφαλής. Αυτό το νέο σας φέρνω από τις ευρωπαϊκές πρωτεύουσες. Αυτό που μας λες, εξοχότατε, είναι μεγάλο πράγμα. Είναι μια μεγάλη νίκη, μπέι μου, που τη χρωστάμε στην εξοχότητά του. Σίγουρα. Ύστερα από αυτό, εξοχότατε, δεν έχουμε τίποτα άλλο να σου πούμε. Είμαστε στις προσταγές σου και ο τόπος στα χέρια σου. Πάμε, αφεντάδες μου. Σας ευχαριστώ, κύριοι. Είστε πατριώτες, το ξέρω. Τα διατάγματα του διορισμού θα τα λάβετε σήμερα. Σας χαιρετώ. Στρατηγέ, τι λες για όλα αυτά? Λέω πως η εξοχότητά σου καλά τα είπες. Όμως εγώ ίδρωσα για να τους φέρω σε θεογνωσία. Πώς, έχουν αντιρρήσεις? Δεν είναι λοιπόν πατριώτες? Πώς δεν είναι? Ποτάμι χύσανε το αίμα τους. Μόνο που ο καθένας μας είναι πατριώτης κατά τον τρόπο του. Όμως εδώ μου είπανε πως είναι όλοι σύμφωνοι. Μπροστά ήσουνε. Και είναι σύμφωνοι, εξοχότατε. Πολύ με συγκίνησαν τα λόγια σου. Όμως θα ήθελα... Να μου πεις για την υπηρεσία μου. Άσε με ελεύθερο κοντά σου, εξοχότατε, και εγώ θα έχω τα μάτια μου 14. Όπως θέλεις, στρατηγέ. Έχω ανάγκη από τη βοήθειά σου. Δώσε μου το χέρι σου. Προσκυνώ την αφεντιά σου. Αύριο το πρωί θα έρθω. Καληνύχτα, κύριε Κολοκοτρώνη. Καληνύχτα. Μεγάλε λαέ. Λαέ των φτωχών και των ταπεινών. Βρήκες τη γλυκιά λέξη που βαλσαμώνει την καρδιά για τους τόσους κόπους μου. Ο κυβερνήτης. Είμαι ο κυβερνήτης. Μα στα αλήθεια ένας πιστός υπηρέτης σου, ένας πιστός δουλευτής σου, που θα προσφέρει και τη ζωή του ακόμα για να σου ξαναδώσει κάτι από το παλιό σου μεγαλείο. Αυτά που λέτε, αδέρφια. Και τώρα ο εκλαμπρότατος κύριος πρίγκιπας Μαυροκορδάτος από εδώ θα μας εκθέσει την κατάσταση ώσπου να έρθει ο ναύαρχος Μιαούλης. Ευγενέστατοι άρχοντες, δεν είναι βέβαια ανάγκη να σας εξηγήσω πού έφερε το έθνος η πολιτική που εφαρμόζει περισσότερο από 3 χρόνια ο Καποδίστριας. Αυτά εσείς τα ξέρετε καλύτερα από μένα και όλοι μαζί τα είπατε στην προκήρυξη που βγάλαμε στο έθνος. Ξέρει άραγε ο κυβερνήτης που τώρα θέλει να μας υποτάξει πως εχθρός δεν πάτησε το πόδι του στη γη σε τούτη? Ξέρει πως και τότε ακόμη είμαστε αφεντάδες? Αν το ξέρει και φέρεται όπως φέρεται, αυτό είναι εις βάρος του. Αν πάλι δεν ξέρει την εθνική ιστορία, δεν του αξίζει να είναι κυβερνήτης. Τι ξέρει και τι δεν ξέρει είναι δική του δουλειά. Εκείνο που η Ύδρα δεν συγχώρεσε ποτέ είναι το ότι αρνήθηκε να μας πληρώσει τόσες χιλιάδες τάλιρα που ξοδέψαμε για τον αγώνα. Γιατί βέβαια αυτά που μας πρόσφερε δεν αξίζουν τον κόπο. Κύριε Κουντουριώτη, ο Καποδίστριας μισεί την Ύδρα. Κι όμως τολμά να λέει πως ωφέλισε την Ελλάδα. Την ωφέλισε, κύριε. Την ωφέλισε. Μην εκπλήτεστε. Γιατί εδώ ήρθαμε για να δούμε το φως της αλήθειας και για να φωτίσουμε το λαό. Είπα πως ο κυβερνήτης ωφέλισε την Ελλάδα. Ναι, γιατί ήρθε ανάμεσα σε ερείπια, ανάμεσα σε καπνούς και έχτισε τα θεμέλια ενός κράτους. Τα έβαλε όλα από την αρχή. Δημιούργησε εξουσίες, ήρθε σε σχέση με τα ξένα κράτη, έκανε αληθινό στρατό, απέκτησε πολιτικά καράβια, έδιωξε τον Ιμπραήμ από το Μοριά, έφτιαξε σχολεία, έκοψε τα πρώτα ελληνικά νομίσματα, έφερε δάνεια απ' έξω. Έφτιαξε τα άγνωστα ως τώρα στον τόπο ταχυδρομεία, λευτέρωσε τη Στερεά και ξαναπήρε το Μεσολόγγι. Το Μεσολόγγι για το οποίο αγωνίστηκα και εγώ. Αυτός το ξαναπήρε και ο ίδιος αγωνίζεται να επεκτείνει τα στενά όρια της Ελλάδας. Για στάσου κύριε Μαυροκορδάτε, γιατί κατά πως μας τα λες... Σε αυτή τη δράση, κύριοι, μπορούν να κλειστούν τα 3,5 χρόνια της καποδιστριακής διοικήσεως. Εργασία και μόχθος. Και τον Λεοπόλδο. Ξεχνάς τον Λεοπόλδο, κύριε Μαυροκορδάτε, που τον έκανε να μην δεχθεί τον ελληνικό θρόνο? Κύριε Κουντουριώτη, δεν ξεχνώ τίποτα. Τότε λοιπόν γιατί δεν τον θέλουμε? Γιατί γίναμε αντάρτες εναντιά του? Γιατί σηκώσαμε παντιέρα? Γιατί, κύριε Μαυροκορδάτε? Γιατί είναι δεσποτικός.
Γιατί για να ευεργετήσει τον τόπο, αυτός θέλει να τον κυβερνήσει μόνο με τη δική του γνώμη. Εκλαμπρότατε, η Συνταγματική Επιτροπή σε συγχαίρει για τα ωραία σου λόγια και βιάζεται να ακούσει τι λες παρακάτω πάνω στα θέματα της ημέρας. Θα μιλήσω αργότερα για τα θέματα. Το σπουδαιότερο όμως είναι αυτό που θα σας πω. Να ακούσουμε το σπουδαιότερο. Να τα ακούσετε, ευγενέστατοι άρχοντες, γιατί εσείς είσαστε η ψυχή της Ελλάδος. Μάθετε λοιπόν πως μια μεγάλη και κρατεά δύναμης είναι κοντά μας. Δεν θέλει τον Καποδίστρια και θα βοηθήσει τον αγώνα μας όσο φτάνει για να μην εκτεθεί. Τα λόγια σου, εκλαμπρότατε, βαθιά μας συγκίνησαν και πιο πολύ απ' όλα το τελευταίο. Γιατί αν συμβαίνει κάτι τέτοιο, η Ύδρα δεν φοβάται πια ούτε τον άτιμο αποκλεισμό που της κήρυξε ο Καποδίστριας, ούτε τη διαταγή του πως τα ιδραίικα καράβια είναι πειρατικά. Γιατί το στερνό του το κάστρο ξέρει τώρα πως κάποιος τρανός θα του δώσει το χέρι του. Αρχοντάδες μου, ο καπετάν Μιαούλης ανεβαίνει. Για το Θεό, ναυαρχέ, τι τρέχει? Τρέχει, αφέντη κυρ Λάζαρε, πως ο Καποδίστριας έβγαλε διαταγή να έρθει εδώ ο στόλος να μας χτυπήσει. Αδύνατον. Τώρα arrivάρισε ο καπετάν Μπουντούρης από τον πόρο και έφερε την είδηση. Τι λέει ο Μπουντούρης? Πως αργά τη νύχτα ήρθε μυστική διαταγή του Καποδίστρια να εξοπλιστεί η φραγάτα Ελλάς και να χτυπήσει το νησί της Ύδρας. Η επίθεση θα γίνει σε 5 μέρες. Από κοντά θα έρθουν όλα τα καράβια. Ο Κανάρης που είναι πιστός στον κυβερνήτη βρίσκεται κιόλας στον πόρο. Αδέρφια, είναι πολύ σπουδαίο τούτο το μαντάτο που μας έφερε ο καπετάν Μπουντούρης, αν όπως το λέει ο ναύαρχος. Όσο για μένα δεν είχα καμιά αμφιβολία πως ο Καποδίστριας, τώρα που έφτασε στα έσχατα, θα προχωρήσει και στο έγκλημα. Γιατί έγκλημα είναι να χτυπήσει και να μετοκυλήσει τον ιερό του το βράχο που κράτησε ψηλά τον αγώνα. Για τούτο δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία πως ο Καποδίστριας μελετά να στείλει τα κοράκια του εδώ. Θέλει να χτυπήσει την Ύδρα, αδέρφια. Την Ύδρα που αγωνίστηκε, που πάλεψε τόσα χρόνια μόνο και μόνο για να στήσει την εξουσία του πάνω στα πτώματά μας. Η ευγενία σου τι λέει, εκλαμπρότατε? Μεγάλη εντύπωση μου κάνει το πράγμα. Αλλά το ζήτημα το βλέπω μάλλον ως στρατιωτικό και κατόπιν ως πολιτικό. Προέχει το στρατιωτικό και από αυτού πρέπει εσείς να αποφασίσετε ποια μέτρα θα λάβετε για να εμποδίσετε τον κυβερνήτη από το σκοπό του. Ένα μόνο λέω. Χρειάζεται άμεση ενέργεια. Να πάρουμε τα άρματα και να πάμε στα Νάπλη. Δεν θα κάνετε τίποτα. Τα Νάπλη είναι η σφικοφολιά του κυβερνήτη. Ο Κολοκοτρώνης είναι πάντα μαζί του. Ο Βιάρος κατασκοπεύει τον κόσμο. Αδέρφια, ακούστε. Ξέρετε πως με τη βοήθεια όλων των νησιωτών αγωνίστηκα στη θάλασσα. Ζητάω να με βοηθήσετε στον τελευταίο αγώνα που θα κάνω για την Ελλάδα. Λέγε, τι ζητάς? 150 παλικάρια αρματωμένα και την άδειά σας να φύγω τη νύχτα για τον πόρο και να πιάσω με τη βοήθεια των εκεί δικών μας όλα τα καράβια του στόλου. Άμα το κάνω αυτό, ο Κάβουρας δεν θα έχει πια δαγκάνα. Βλέπω, το λέει ακόμα η καρδιά σου, γέρο μου. Το λέει βέβαια. Δεν νομίζω πως η Επιτροπή διαφωνεί. Ο ναύαρχος Μιαούλης έχει την απόλυτη άδεια και την έγκρισή μας να καταλάβει τα καράβια που βρίσκονται στον πόρο και να τα φέρει εδώ. Και ο Κανάρης? Τον κάνω καλά τον Κανάρη εγώ. Άμα του μιλήσω θα γίνει άλλος άνθρωπος. Εκείνο όμως που χρειάζεται είναι να φέρεις εδώ τα καράβια, Μιαούλη. Θα τα φέρω, αφέντη κυρ Λάζαρε. Και οι ξένοι στόλοι? Θα αδρανήσουν. Σας το εγγυώμαι εγώ. Ναι, αλλά ο κυβερνήτης είναι πονηρός. Θα πάει να βρει τους πρέσβεις και τους ναυάρχους και μπορεί να τους καταφέρει. Δεν το αποκλείω. Ακούστε κύριε, αναλαμβάνω την υποχρέωση ώστε 2 από τους 3 πρέσβεις και 2 από τους 3 ναυάρχους να μην βρίσκονται αύριο στον ναύπλιο. Έτσι η μόνη ενέργεια σταματά και ο Καποδίστριας θα τα χάσει. Ναι, αλλά αν παρόλα αυτά τον χτυπήσουν τον ναύαρχο? Θα χτυπήσω κι εγώ. Θα τιναχτώ στον αγέρα, αλλά δεν θα παραδώσω τα καράβια σε κανέναν. Αυτό να το ξέρετε όλοι οι πατριώτες. Ο Μιαούλης και τούτη τη φορά δεν θα υποχωρήσει. Θα προτιμήσω να κάψω το στόλο παρά να τον παραδώσω. Κύριοι, είμαστε σύμφωνοι. Η ευλογία της πατρίδος ακολουθεί τον ναύαρχο. Μιαούλη, πάρε μαζί σου τον Γκριεζή και διάλεξε τα 150 παλικάρια. Ετοιμάστε και τα τρεχαντήρια και ελάτε να με δείτε πριν κινήσετε. Μάλιστα, αφέντη κυρ Λάζαρε. Πάμε, Γκριεζή. Πάμε, ναύαρχε. Στο καλό. Κατεβόδιο, ναύαρχε. Να μου ζήσεις, ναύαρχε. Αυτή είναι η απάντηση ενός πολεμιστή. Και η απάντηση ενός πατριώτη.
ενός αληθινού πατριώτη. Αλλά μίλησέ μας, ναύαρχε. Πες μας τα σχέδιά σου. Δεν έχω σχέδιο, εξοχότατε. Θα κάνω το σταυρό μου και θα τραβήξω μπροστά, όπως τραβούσα ενάντια στον οχτρό. Ο οχτρός είναι ο κυβερνήτης. Σωστό. Ξέρω όμως πως πολλοί θα με κατακρίνουν. Αν φτάσω στην ανάγκη να κάψω τα καράβια, θα πούν πως ο Μιαούλης αμαύρωσε την ιστορία του και ποδοπάτησε τις δάφνες. Ποιος θα τολμήσει, ναύαρχε? Θα το πούν, εξοχότατε. Θα νομίζουν πως με τύφλωσε το πείσμα, η εχθρότητα με τον κυβερνήτη, τα περιουσιακά νητερέσα. Μα δεν είναι έτσι, αφεντάδες μου. Δεν είναι έτσι. Κακός είναι τούτος ο όνειρος παραγμός, μα δεν γίνεται αλλιώτικα. Εγώ δεν θα κιωτέψω, αφεντάδες μου, ούτε θα διστάσω να προστάξω τα τσούρμα των καραβιών. Φωτιά, μωρέ. Φωτιά. Φωτιά για την Ελλάδα. Φωτιά. Δεν μου λες, καπετάν Κωνσταντί, τι είναι τούτα? Εγώ το ίδιο σε ρωτάω, καπετάν Αντρέα. Τι είναι τούτα? Εμείς δεν φταίμε. Ο Καποδίστριας. Ο Καποδίστριας σας είπε να έρθετε σαν κρουσάρι και να αρπάξετε τα καράβια που είναι η ιδιοκτησία του έθνους. Δεν το είπε, αλλά μας ανάγκασε να το κάνουμε. Και τώρα θα γίνουνε χειρότερα, αφού έστειλε τους Ρούσους να μας βαρέσουν. Δεν είναι Ρούσοι. Είναι όλη η Ευρώπη που υποστηρίζει τον κυβερνήτη. Εσάς θα σας κρεμάσουνε. Σε γελάσανε, Κανάρι. Ούτε ο Εγγλέζος ούτε ο Φραντζέζος τον υποστηρίζουνε. Για τούτο δεν στείλανε και καράβια. Μόνο ο Ρούσος. Μα τι μπορεί να κάνει τούτος μπροστά στην Εγγλέζικη τη φλότα, Βάλ το καλά στο μυαλό σου, καπετάν Κωνσταντί, αδερφέ μου. Εμείς σκόσαμε παντιέρα γιατί είχαμε την προσταγή από την Ευρώπη, από τους Εγγλέζους και από τους Φράγκους. Είναι λοιπόν ντροπής, ενώ όλα τα καράβια, όλος ο πόρος είναι μαζί μας, εσύ με το δικό σου τον μπάρκο να κάθεσαι χωριστά και να είσαι οχτρός μου. Έλα μαζί μας, καπετάν Κωνσταντί. Έλα, γιατί ο Καποδίστριας είναι ξεγραμμένος. Ψέματα! Δεν σου στέκουνε τέτοια λόγια, Κανάρι? Εγώ δεν λέω ψέματα. Τότε σε γελούνε. Ο κυβερνήτης ο Καποδίστριας είναι το κεφάλι του έθνους. Αυτόν αναγνώρισε η πατρίδα. Αυτόν η Ευρώπη. Αυτόν προσκυνώ κι εγώ. Μα όταν σου λέω ότι η Ευρώπη δεν τον θέλει πια. Δεν το πιστεύω. Μα κι αν ήταν αλήθεια, πάλι θα έμενα στο πλάι του, πιστός ως το τέλος. Όχι, καπετάν Αντρέα, δεν αλλάζω κεφάλι. Μακάρι να μου τάξεις ούλα τα αγαθά της γης. Κάνε ό,τι σου λέω. Δεν θα με προστάξεις του λόγου σου, καπετάν Μιαούλη. Εσύ τώρα είσαι ένας ρέμπελος, ένας αντάρτης. Όπως είναι το ίδιο και εκείνοι που σ' έστειλαν από την Ύδρα. Η Συνταγματική Επιτροπή. Και αυτή και η Δημογεροντία. Πρόσεξε τα λόγια σου, Κανάρι. Εγώ σε κάλεσα να φιλιωθούμε. Σε κάλεσα να συμβιβαστούμε. Γιατί δεν θέλω να βαρέσω εσένα, τον αδερφό μου. Και αν εσύ δεν με βαρέσεις, θα σε βαρέσω εγώ. Εσύ έχεις ένα καράβι και εγώ έχω 5. Ένα μπουρλό το είχα, Μιαούλη, όταν έκαψα την αρμάδα του καπετάν Πασά. Τώρα με φοβερείς με τα μπουρλότα σου, Μα δεν θα σε αφήσω να το κάνεις. Για το καλό σου. Από την πρίμνη. 2 παλικάρια από το τσούρμο. Τι σκέπτεσαι να κάνεις? Τώρα θα δεις. Ο καπετάν Κανάρης θα μείνει στο καράβι. Να του δώσετε την καλύτερη καμπίνα και να μην του λείψει τίποτα. Μιαούλη, αυτό είναι ατιμία. Καλύτερα ατιμία παρά να σε σκοτώσω με τα κανόνια μου. Πάρτε τον από εδώ. Θα μου το πληρώσεις αυτό, καπετάν Αντρέα. Θα μου το πληρώσεις. Καπετάνιε! Τι τρέχει, Κρυεζή? Ρούσος ναύαρχος ο Ρίκορντ ανεβαίνει στην καπιτάνα. Ρούσος ναύαρχος εδώ? 10 άντρες εδώ με τα όπλα τους. Αμέσως. Παρουσιάστε! Καλώς ήρθες, εξοχότατε. Καλημέρα, ναύαρχε.
Μπράβο, όλα λάμπουνε. Καλό καράβι η φρεγάτα, Ελλάς. Καλοσύνη σου, εξοχότατε. Ήθελα να σου μιλήσω, ναύαρχε. Ακούω, εξοχότατε. Μιαούλη, πρέπει να μου παραδώσεις όλα αυτά τα καράβια. Λυπάμαι, εξοχότατε, αλλά δεν γίνεται. Γιατί? Δεν μπορώ. Έχω αντίθετες προσταγές από τη Δημογεροντία της Ύδρας. Τι σημασία έχει η Δημογεροντία της Ύδρας μπροστά στη Ρωσική Αυτοκρατορία, μπροστά στο στόλο του Τσάρου? Για σέναν, εξοχότατε, μεγάλη. Για μένα καμιά. Η Ρωσία είναι μια ξένη δύναμη. Την τιμώ, μα δεν την προσκυνώ. Πρέπει να υπακούσεις. Ξέρεις, εξοχότατε, πότε θα υπακούσω? Όταν έρθουν και οι 3 προστάτηδες δυνάμεις, οι 3 ναύαρχοι, οι 3 στόλοι και με προστάξουν. Αλλιώτικα ποτές. Ξέρεις πως η υπομονή μου είναι μεγάλη. Μπορούσα να σας βαρέσω και δεν σας χτύπησα. Γιατί εσείς δεν σεβαστήκατε σημαία του Τσάρου και χτυπήσατε το ρουσικό πολεμικό τηλέμαχο. Δέστε με εμείς, μας χτυπήσατε. Ήταν η προσταγή της Ευρώπης. Εσείς έπρεπε να υποταχθείτε. Είναι η δεύτερη φορά, εξοχότατε, που μου μιλάς για την προσταγή της Ευρώπης. Εγώ δεν την ξέρω. Στη λέω εγώ, ναύαρχε. Είσαι στρατιωτικός, εξοχότατε, και καταλαβαίνεις πως δεν μου φτάνει. Δεν πιστεύεις σε έναν ναύαρχο? Σαν Μιαούλης τον πιστεύω και τον τιμώ. Σαν ναύαρχος όμως άλλο χρέος έχω. Άλλη προσταγή. Να ακούσω. Στο είπα. Να έρθουν εδώ να μου το πούνε οι αντιπρόσωποι των 3 δυνάμεων που λευτερώσανε την Ελλάδα. Τότε θα παραδώσω τα καράβια. Γιατί ακριβώς αυτή η επέμβαση θα φέρει τον Καποδίστρια σε θεογνωσία. Κι εγώ σε πρόσταξα να μου παραδώσεις τα καράβια. Θα τα κάψω, εξοχότατε. Θα τα τινάξω στον αέρα. Αλλά δεν θα τα παραδώσω. Θα σε χτυπήσω. Χτύπα! Σου αφήνω όλη τη δόξα. Πρόσεξε, Μιαούλη. Το στενό είναι μπλοκαρισμένο. Το λιμάνι κλειστό. Ακού, ο κυβερνητικός στρατός του Νικηταρά πέρασε από αντικρίστον πόρο. Τούτη τη στιγμή μπαίνει στο μοναστήρι. Είσαι πολιορκημένος. Είστε χαμένος. Παραδώσου. Όχι, εξοχότατε. Κι άμα το θέλεις με τη φοβέρα, δεν παραδίνουμε ποτέ. Στο είπα και θα το κάνω. Άμα με σφίξεις, θα κάψω τα καράβια. Δεν θα το κάνεις αυτό. Θα ήταν έγκλημα. Θα σκότωνες όλη τη δόξα που έχεις ως τώρα. Λίγο με νοιάζει. Εμείς δεν πάμε για δόξα. Πολύ. Σκέψου καλά. Το σκέφτηκα. Ας όψε το Καποδίστριες. Παρουσιάστε. Ναυαρχέ, για τελευταία φορά. Ας αφήσουμε το Θεό, εξοχότατε, να κανονίσει με το θέλημά του τι θα γίνει. Θα χτυπήσει, ναύαρχε. Θα χτυπήσει. Είμαστε μπλοκαρισμένοι. Και τι θα γίνει? Εκείνο που σε πρόσταξα μόλις σφίξουν τα πράγματα. Είναι όλα έτοιμα. Έτοιμα? Καλά. Πάρτε μόνο τον Κανάρι και βγάλτε τον στη στεριά. Να τον αφήσουμε ελεύθερο? Ναι. Δεν υπάρχει ελπίδα να γυρίσει. Ύστερα, σε αυτές τις στιγμές, δεν χρειάζεται να βρίσκεται εδώ. Θα γίνει κατά πώς τα λες, ναύαρχε. Πάρε και τούτους από εδώ, Κριαζή. Πολύ καλά. Πάρετε. Καπετάν Σαχτούρη! Τι γίνεται? Οι κυβερνητικοί μπήκαν στον πάρο, ναύαρχε. Τι να κάνουνε? Να περιμένετε προσταγές! Ναύαρχε, τα ρωσικά πολεμικά γυρίσανε τις μπούκες των κανονιών κατά πάνω μας. Τι προστάζεις? Ναι. Αν δεν είναι για φοβέρα θα βαρέσουν. Προσταγή. Στο πίκι η παντιέρα της Ύδρας! Στο πίκι η παντιέρα της Ύδρας! Σ' όλα τα καράβια η παντιέρα της Ύδρας! Σε όλα τα καράβια η παντιέρα της Ύδρας! Όλα τα καράβια η παντιέρα της Ύδρας! Όλα τα τσούρμα να κρατούν τρομπόνι! Όλα τα τσούρμα να κρατούν τρομπόνι! Όλα τα τσούρμα να κρατούν τρομπόνι! Οι βάρκες στη θάλασσα! Οι βάρκες στη θάλασσα! Έβγαλες στεριά τον Κανάρι? Με έβγαλα.
Να σηκώσετε το σινιάλο. Ακολουθείτε τα κινήματά μου. Οι καπεταναίοι ξέρουν. Να σηκωθεί σινιάλο. Ακολουθείτε τα κινήματά μου. Να σηκωθεί σινιάλο. Ακολουθείτε τα κινήματά μου. Τα τσούρμα στις βάρκες. Τα τσούρμα στις βάρκες. Τα τσούρμα στις βάρκες. Παρκάρανε όλοι. Μόνο οι μπουρλοτιέριδες περιμένουν την προσταγή σου. Καλά. Κατέβα στη βάρκα. Ύστερα από σένα, ναύαρχε. Κατέβασε, προστάζω. Καλά, ναύαρχε. Κάνε γρήγορα, ναύαρχε. Φωτιά, παιδιά! Βάλτε φωτιά! Ο ναύαρχος Ρίκορντ, εξοχότατε. Ας περάσει. Καλησπέρα, ναύαρχε. Καλησπέρα, εξοχότατε. Έμαθα πως εργάζεστε από το πρωί. Δεν κάνει, θα σας βλάψει. Όταν βραδιάζει πρέπει να σταματάτε την εργασία. Ξέρεις πως αυτό δεν γίνεται, ναύαρχε. Άφησε τα αυτά και πες μου ποιος άνεμος σε φέρνει στο φτωχικό μου. Η εντολή σου. Δεν σου είχα ζητήσει την εντολή να κάνω μια τελευταία προσπάθεια συνδιαλλαγής? Λοιπόν. Να, σε λίγο θα φέρουν από το παλαμίδι τον Πετρόμπεϊ. Είναι πρόθυμος να δώσετε τα χέρια. Ο Πετρόμπεϊς είναι δυνατόν? Είναι? Μίλησα μαζί του. Θέλει να συμφιλιωθείτε. Κι άμα κερδίσεις τον Πετρόμπεϊ, η άλλη είναι εύκολη. Ω Θεέ μου, δεν ήταν λοιπόν όνειρο. Ήταν πραγματικό της. Υπάρχει πάντα δίπλα μου ο προστάτης αγγελός μου. Τι λες, εξοχότατε? Τίποτε. Θυμήθηκα ένα παράξενο όνειρο. Ναύαρχε, είδα πρόσωπα αγαπητά. Από τότε... Ξέρω. Εκείνο που δεν ξέρεις, φίλε μου, είναι πως έχει 3 μήνες να μου γράψει. Και όταν δεν επικοινωνούμε, όταν δεν στέλνουμε ο ένας τον άλλο τις σκέψεις μας, τότε όλα πηγαίνουν άσχημα. Και αυτό με φοβίζει, καλέ μου Ρίκορντ. Να όμως, εξοχότατε, που ήρθε στο όνειρό σου. Ναι, αλήθεια. Και σε αυτό ακόμα βλέπω την αγαθοποιώτης επίδραση. Όμως δεν με φτάνει. Όταν δεν έχω την ίδια, θέλω να μου γράφει. Όσο δεν μου γράφει, δεν ξέρω τι μπορεί να συμβεί. Έχω εχθρούς, πολλούς εχθρούς. Μην είστε προληπτικός, εξοχότατε. Δεν είμαι προληπτικός, μα όλα τα φοβάμαι. Σκέπτομαι πως εκείνοι που έκαψαν το στόλο δεν είναι Έλληνες. Όχι, εξοχότατε. Έλληνες είναι όλοι. Μα ο καθένας έχει το δικό του πατριωτισμό. Πατριωτισμό το λες εσύ αυτό, ναύαρχε? Χωρίς άλλο. Πολλές φορές μέσα από τα αίματα και τους καπνούς των εμφυλίων πολέμων ξεπηδάει η λευτεριά. Ίσως να έχεις δίκιο. Οι Έλληνες είναι ζωηροί, θορυβώδεις, βιαστικοί, αλλά στο βάθος καλοί. Μπορούν να έχουν ένα σωρό ελαττώματα. Πολλές φορές δεν λογαριάζουν τα συμφέροντά τους. Όμως, ναύαρχε, φτάνει μια μεγάλη στιγμή που τα εξηλαιώνει όλα. Τότε ο Έλληνας υψώνεται θαραλέος και γράφει την αδοξότερη ιστορία του κόσμου. Αυτό λέω κι εγώ. Έτσι ο Πετρόμπεϊς θα έρθει απόψε για να δώσετε τα χέρια. Μήπως δεν το θέλεις κι εσύ? Το θέλω. Το έχω ανάγκη, όπως το έχει ανάγκη και η Ελλάδα. Καλημέρα ακόμη, Αυγουστίνε. Καλημέρα, ναύαρχε. Οι ευγενίες σας καλά? Αρκετά. Αν και τα χρέη που μου ανέθεσε ο σεβαστός αδελφός μου Καποδίστριας με πνίγουν. Ήρθε το Ευρωπαϊκό Ταχυδρομείο, Καποδίστρια. Έχει τίποτα ενδιαφέρον? Ένα άρθρο του ταχυδρόμου του Λονδίνου. Δυσάρεστο? Δυσάρεστο δεν θα πει τίποτα. Λίβελος. Σωστός Λίβελος. Δηλαδή? Γράφει για σένα. Σε χαρακτηρίζει άδικο, καταπιεστή. Λέει πως ο λαός στενάζει. Μεγαλοποιεί ασήμαντα επεισόδια. Και ποια να είναι άραγε η πηγή των συκοφαντιών αυτών? Όσο γι' αυτό δεν θέλει σκέψη, σίγουρα η Μαυρομιχαλέη. Η εφημερίδα το αφήνει να υπονοηθεί. Η Μαυρομιχαλέη. Χωρίς αμφιβολία. Το άρθρο ασχολείται κυρίως με αυτούς και γράφει πολλά για την άδικη, όπως γράφει, δίωξη της οικογένειας Μαυρομιχάλη. Είναι φοβερό. Είναι ανήκουστο. Οι Μαυρομιχαλαίοι, αφού με κατηγόρησαν στο λαό, τώρα με συκοφαντούν στο εξωτερικό. Εξοχότατε, θα πούμε στο Πετρόμπεϊ. Μη μου μιλάς πια για τον Πετρόμπεϊ.
Μη μου μιλάς για τους Μαυρομιχαλαίους. Δεν θέλω να τους δω. Μα γιατί? Γιατί είμαι υποχρεωμένος να προστατεύσω την αξιοπρέπειά μου ως το τέλος. Μα θα έπρεπε να παραβλέψεις. Δεν παραβλέπω τίποτε. Αρκετά παρέβλεψα. Δεν μπορώ να ταπεινωθώ περισσότερο. Είμαι το κράτος, η κυβέρνηση. Δεν μπορούν αυτοί να με βρίζουν κι εγώ να συζητώ μαζί τους. Εξοχότατε. Για το Θεό που πάτε, εξοχότατε. Έξω στον καθαρό αέρα. Και ο Πετρόμπεϊς. Λυπάμαι πολύ, αλλά δεν θα τον δεχτώ. Να δώσεις, Αυγουστίνε, διαταγή. Απόψε δεν δέχομαι κανένα. Καλώς όρισες, Μπέι μου. Καλώς σε βρήκα, ναύαρχε. Καθώς βλέπεις, είμαι έτοιμος να εκτελέσω το χρέος μου για το καλό της πατρίδος. Πού είναι ο κυβερνήτης? Αλίμονο, Μπέι μου. Δεν θέλει πια να σε δει. Δεν θέλει να με δει? Τι πάει να πει αυτό, ναύαρχε? Να, ένα καταραμένο άρθρο από τη Λόντρα που σε υποστηρίζει τον έκανε έξω φρενών. Το αποδίδει στο Μαυρομιχαλαίικο. Να το αποδώσει στα έργατά του. Όσο για μένα δεν με νοιάζει τι γράφει αυτή η φυλάδα. Όμως αφού είναι τέτοιος, αφού πατάει άλλη μια φορά το λόγο του, γιατί να με κουβαλήσει εδώ? Γιατί να με ρεζιλέψει? Γιατί να με πομπέψει μέσα στα Νάπλη? Μπέι μου. Ναι, με πόμπεψε. Καθώς πέρναγα με τους φύλακες στα Νάπλη βούιζε. Ο Πετρόμπεϊς στα σίδερα. Κι όμως τα κατάπια όλα για το καλό της πατρίδος. Ήμουν έτοιμος να φωνάξω. Έλληνες, ας τα ξεχάσουμε όλα. Ας ενωθούμε για την Ελλάδα. Μα ο Καποδίστριας δεν το θέλει. Εγώ φταίω, Μπέι μου. Δεν ξέρεις εσύ, ναύαρχε. Δεν ξέρεις τις θυσίες και τους αγώνες μας. Ποτάμι χύσαμε το αίμα μας εμείς για τη λευτεριά. Στα μαύρα χρόνια της σκλαβιάς εμείς ο λαός παλέψαμε. Και βέβαια δεν αγωνιστήκαμε τόσο σκληρά για να τα δώσουμε όλα σε έναν άνθρωπο. Τα ξέρω. Δεν ξέρεις τίποτα. Ποιος είναι αυτός που έχει το κουράγιο να σηκώσει το κεφάλι μπροστά στα δικά μας δικαιώματα? Ποιος είναι αυτός που μας πομπεύει και μας ξεφτελίζει εμάς, τα πρώτα ονόματα της Ελλάδος? Ποιος είναι αυτός ο χτυκάρης Καλαμαράς που φτύνει τα άσπρα μου τα μουστάκια? Συγκρατήσου, στρατηγέ. Θα τα διορθώσω εγώ τα πράγματα. Να μην διορθώσεις τίποτα, ναύαρχε. Τίποτα δεν μπορεί να γίνει. Και εγώ δεν μπορώ να μένω πια εδώ που με γελάσανε. Θα ξανανεύω στο Παλαμίδι, καλέ μου ναύαρχε. Μα πριν το κάμω αυτό, θα περάσω μπρος από το σπίτι που μένει ο γιος μου ο Γιωργάκης και ο αδελφός μου ο Κωνσταντής. Θέλω το Μαυρομιχαλαίικο να με δει στα σίδερα, πομπεμένο μέσα στις στράτες τα Ναπλιού, για να μην το ξεχάσει ποτέ. Για το Θεό, στρατηγέ, αυτό μπορεί να οδηγήσει σε εκδίκηση. Μην το φοβάσαι. Εμένα θα με εκδικηθεί ολόκληρη η Ελλάδα. Ωστόσο θα ήταν προτιμότερη η συμφιλίωση. Μα για τούτο ήρθα εδώ. Μα δεν ήταν γραφτό. Τρέμω για την Ελλάδα. Εγώ, ένας ξένος. Πιο πολύ εμείς, ναύαρχε. Μα στο βάθος είμαστε ήσυχοι. Άμα διαβάσεις τη λαμπρή ιστορία μας θα βρεις τα πάντα. Ύστερα από τους διχασμούς και τον εμφύλιο πόλεμο μεγαλουργήσαμε. Γιατί τα σφάλματά μας, ναύαρχε, μας ξυπνούν. Τα λάθη μας ανοίγουν τα μάτια. Και είναι και κάτι άλλο. Οι λαβοματιές που ανοίγουμε μόνοι μας στο κορμί της Ελλάδος, το αίμα της που τρέχει, μας κάνουν να την αγαπήσουμε πιο πολύ. Και τότε δίνουμε τα χέρια για την Ελλάδα. Πάμε, ναύαρχε. Δεν πιστεύω να θέλεις να φύγουμε. Δεν μπορώ να το κάνω, θεία Κωνσταντή. Σε νόμιζα, παλικάρι. Μπρος, μην είσαι δηλός. Δεν είμαι, θεία Κωνσταντή. Και το ξέρεις καλά πως εγώ δεν σκιάζομαι. Σαν πως δεν είμαι κι εγώ Μαυρομιχαλαίικο αίμα. Σαν είσαι, δείξτο και μη ζητάς να φύγεις. Μήπως δεν ήρθα μαζί σου την περασμένη Κυριακή? Μήπως δεν ήρθα και χτες που ήταν τα Γιάννη του Θεολόγου, βοήθειά μας? Αλλά βλέπεις, ο κυβερνήτης δεν φάνηκε. Θα φανεί σήμερα. Μου το είπε ο Καραγιάννης, ο πολιτοφύλακας. Μίλησες με τον κατάσκοπο του Καποδίστρια? Με τον άνθρωπο που μας παρακολουθεί?
Αυτό που έκανες ήταν τρέλα, θεία Κωνσταντή. Είσαι παλικαρόπουλο ακόμα κι ας έχεις το βαθμό του στρατηγού. Και με τον Καραγιάννη μίλησα και με τον Γεωργίου. Και οι δυο είναι δικοί μας. Δηλαδή δεν θα κάνουν τίποτα για να τον σώσουν? Απέναντίας, Ανιψιέ. Θα τραβήξουν τα άρματα και θα βαρέσουν. Ποιον? Τους ανθρώπους του Καποδίστρια, τους σωματοφύλακες του. Μα αυτός βγαίνει χωρίς προφύλαξη, χωρίς ακολουθία. Δεν το ξέρω. Τώρα αρχίζει να σκιάζεται καθώς βλέπει τη μαυρίλα που τον πλακώνει. Ανιψιέ μου, Γιωργάκη, μη διστάζεις. Ο άνομος πρέπει να πεθάνει σήμερα. Εδώ. Και εμείς? Τι θα απογίνουμε ύστερα από αυτό? Εμείς τελέψαμε, Μπεϊζαντέ. Τελέψαμε. Ύστερα από τούτο ζωή δεν μας μένει. Ως εδώ ήτανε. Και τώρα δεν έχουμε να κάνουμε τίποτα άλλο παρά το χρέος μας. Το χρέος μας? Εμάς διάλεξε ο Παντοδύναμος, Γιώργη, για να γλιτώσουμε τον τόπο. Για τούτο μας έδωσε να υποφέρουμε τόσα βάσανα, τόσους κατατρεγμούς, τόσες βρισιές από τον Καποδίστρια, για να εκδικηθούμε το έθνος ολόκληρο. Και θα γίνουμε φωνιάδες, θεία Κωνσταντή? Δεν είμαστε φωνιάδες, Ανιψιέ. Εκδικητές είμαστε. Και το έργο μας θα το κρίνει η ιστορία και όχι οι άνθρωποι. Λοιπόν, τι λες? Κιωτεύεις ακόμα? Ποτέ δεν κιώτεψα, θεία μου. Μόνο συλλογία με τη γυναίκα μου, την Άμυρη, που είναι και γαστρωμένη. Και την κορούλα μου, τη Φωτεινή, σκέφτομαι. Μην τα συλλογιέσαι τούτα τέτοια ώρα. Ας είναι καλά το Μαυρομιχαλέικο. Αυτό πρέπει να εκδικήσουμε τώρα και όχι να συλλογιόμαστε γυναικόπαιδα. Τον πατέρα σου συλλογήσω που τον έχει στα σίδερα. Ναι, τον είδα χτες βράδυ. Τον τιμημένο άρχοντα. Το μεγάλο πολέμαρχο που άρπαξε πρώτο στο σπαθί και ελευθέρωσε την Καλαμάτα. Σκέψου που τον έχει. Στις αλυσίδες. Ναι, θεία Κωνσταντή. Δίκιο έχεις. Δόξα σοι ο Θεός. Μόνο με αίμα ξεπλένεται η βρισιά ετούτη. Και μαζί σώζεται η Ελλάδα. Πάμε το λοιπόν να προσκυνήσουμε. Πάμε να ζητήσουμε συγχώρεση. Ύστερα ας κάνουμε ό,τι πρέπει. Ναι. Ό,τι πρέπει. Έκανες καλά και ήρθες, στρατηγέ. Θα πάμε μαζί να λειτουργηθούμε στον Άγιο Σπυρίδωνα. Να πάμε, εξοχότατε. Αλλά μην βιάζεσαι, γιατί τώρα βαρύ η καμπάνα. Καλύτερα, γιατί έτσι θα βρούμε καιρό να κουβεντιάσουμε πριν μπούμε μέσα. Έχω ανάγκη από τις συμβουλές σου, στρατηγέ. Το γέρικο μυαλό μου είναι στη διάθεση του κυβερνήτου μου. Στοχάστηκα πως με χρειάζεσαι, σαν έμαθα χτες το βράδυ από το Ρίγκορτ, πως δεν φιλιωθήκατε με τον Πετρόμπλεϊ. Ήταν αδύνατο, κολοκοτρώνη. Οι Μαυρομιχαλαίοι με συκοφαντούν μπροστά στην Ευρώπη. Η αξιοπρέπειά μου πληγώθηκε βαθιά. Αλλά αν πρόκειται για αξιοπρέπεια, εγώ θα έπρεπε να μην μιλώ σε κανέναν. Μη δε με φυλακώσανε στην Ύδρα εμέρα που με βλέπεις. Όμως για το καλό της πατρίδας έκανα πως το ξέχασα. Θέλεις να υποχωρήσω λοιπόν? Να μας συγχωρέσεις, θέλω, σαν πατέρας που είσαι. Να μας συγχωρέσεις, γιατί έτσι μας έκανε τους Έλληνες ο Παντοδύναμος. Κάνουμε και ύστερα μετανιώνουμε. Ναι, ξέρω. Μιλάς για τα ελαττώματα της φυλής που ίσως τα έχω κι εγώ. Αυτά τα ξέρω και τα συγχωρώ. Και εκείνο που ζητάω είναι να μου αναγνωριστεί η ευγένεια των προθέσεων, η ειλικρίνεια της ψυχής μου, η απόφασή μου να κάνω την Ελλάδα κράτος συγχρονισμένο, ευρωπαϊκό. Καλή σκέψη, εξοχότατε. Αλλά θαρώ πως βιάστηκες. Αυτή η δουλειά θέλει 40 χρόνια και παραπάνω. Ίσως... Και εσύ, στρατηγέ, εσύ, το πιο καθάριο μυαλό της Ελλάδος, και εσύ με εγκαταλείπεις, και εσύ πας με τους εχθρούς μας. Ο Θεός να με φυλάξει από κάτι τέτοιο, κυβερνήτη μου. Εγώ πάντα δίπλα σου θα παραστέκομαι. Εγώ δεν ακούω κανένα. Μήτε άρχοντας, μήτε κοτσαμπάσης είμαι. Τη γνώμη του λαού σου λέω. Τη γνώμη των φτωχών. Τη γνώμη των πολλών. Τη γνώμη της Ελλάδας. Τι μου ζητάει η Ελλάδα, στρατηγέ? Η Ελλάδα σου θυμίζει, κυβερνήτη μου, ότι οι άνθρωποι είναι άνθρωποι και θέλουν τρόπο για να κυβερνηθούν. Στρατηγέ, δεν ήρθα εδώ για να κάνω συμβιβασμούς. Με λένε τύρανο, μα δεν είμαι. Είμαι μόνο αυστηρός. Βαδίζω στο σκοπό μου. Να χτίσουμε τα σπίτια μας, να καλλιεργήσουμε τη γη μας, να κινήσουμε τα καράβια μας, να θεμελιώσουμε παιδεία και δικαιοσύνη. Για τα άλλα βλέπουμε αργότερα. Καλά τα λέει η αφεντιά σου, μα η αυστηρότητα κακοφαίνεται. Έπρεπε να φανώ αυστηρός. Ας λένε ό,τι θέλουν οι άρχοντες, οι κοτσαμπάσιδες, τα τζάκια. Αυτά δεν τα νοιάζομαι εγώ. Με ενδιαφέρει όμως, στρατηγέ, τι λέει ο λαός ο φτωχός και ταπεινός. Τι θέλει, τι ζητά? Δικαιώματα. Δικαιώματα. Μα εγώ προσφέρω κάτι καλύτερο, θετικότερο, πειθαρχία, τάξη. Είσαι από άλλους κόσμους εσύ, εξοχότατε. Τραβάς μπροστά. Αυτό είναι αλήθεια. Και να μας συμπαθάς, αν δεν μπορούμε να σε φτάσουμε,
Είμαστε αγράμματοι, βουνίσιοι άνθρωποι, ξύλα απελέκητα. Κι όμως πρέπει να με νιώσουν. Μόνο έτσι θα πάει μπροστά η πατρίδα. Γιατί αλλιώτικα είναι δύσκολο να κυβερνηθεί ένας τόπος που ο καθένας έχει τη γνώμη πως τον έσωσε. Και όλοι ζητάνε να τον σώσουν κάθε μέρα. Ξέρω τα ανθρώπινα ελαττώματα. Θέλω να οδηγήσω τον τόπο σε ένα λιμάνι γαληνεμένο. Άμποτε. Πρέπει να μπούμε στην εκκλησιά, εξοχότατε. Να μπούμε. Ίσως οι σύγχρονοί μου, εκτός από σένα και λίγους ακόμα, να μην παραδέχονται αυτή τη φιλοδοξία μου. Μα η ιστορία θα την παραδεχτεί και θα με δικαιώσει. Η ιστορία θα ξεχωρίσει τους σιδερώτες, τις δυσκολίες μου, τα δάκρυά μου. Γιατί υπάρχουν δάκρυα σε αυτή την τραγική ιστορία, στρατηγέ. Σε νιώθω, εξοχότατε. Μα το είπα και πριν. Μην τον παρεξηγάς τον Έλληνα για τις παραφορές του. Τέτοιος είναι. Έτσι τον έκανε ο Θεός. Και δεν λογαριάζει άρα για τα όσα έκανα. Του λόγου σου τον ωφέλησες. Δεν παίρνει αντίρρηση το πράγμα. Όμως... Να, πώς να σου το πω. Φάνηκες πολύ αυστηρός. Για το καλό του. Το ξέρω. Μα είναι στιγμές που ο Έλληνας δεν λογαριάζει τίποτα. Και τότε όλα μπορεί να γίνουν στάχτη. Λες, φαντάζεσαι πως μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο? Ξέρω κι εγώ. Πρώτη φορά μου μιλάς έτσι, στρατιέ. Όμως εγώ θα κάνω το χρέος μου και το καθήκον μου. Αυτό γνωρίζω. Αυτό μου υπαγορεύει η ιστορία. Όσο γι' αυτό εσύ ξέρεις καλύτερα. Εκείνο που ζητώ είναι να μ' αφήσουν οι Έλληνες να θεμελιώσω μια Ελλάδα γαληνεμένη. Τότε θα έρθει η ώρα για τα άλλα. Ναι. Στρατηγέ, σε αυτόν τον δρόμο θα προχωρήσω. Γιατί αυτός είναι ο σωστός, ο αληθινός. Φτάνει να μην είναι αργά, εξοχότατε. Φτάνει να προφτάσεις. Γιατί εδώ πρέπει να βάλει ο Θεός το χέρι του. Τι θέλεις να πεις, στρατηγέ? Τίποτα. Μια ευχή έκανα. Μια προσευχή στον παντοδύναμο, εξοχότατε. Κάντε μια ελεημοσύνη, αφεντάδες μου. Τσακίσου από εδώ. Μην ενοχλείς την εξοχότητά του. Όχι, στρατηγέ, μην είσαι απότομος αφού είσαι χρυσή καρδιά. Άφησε τη φτωχή αυτή γυναίκα να έρθει κοντά μας, αφού έχει την ανάγκη μας. Ευλογημένος να είσαι για την καλοσύνη σου, άρχοντά μου. Κι ας μη σε βλέπω, γιατί κοντεύω να χάσω το φως μου. Πώς? Δεν ξέρεις την αφεντιά του? Δεν βλέπω η καψερή και να με συμπαθάτε. Άσε αφέντη τις αγριάδες και πες μου, ποιος είναι τούτος ο άρχοντας? Γιατί αν δεν βλέπω μπροστά μου, ξέρω όμως τη μοίρα του κάθε ανθρώπου. Είναι ο κυβερνήτης, ο κόμις Καποδίστριας. Ο κυβερνήτης, ο Καποδίστριας. Ναι, ο Καποδίστριας. Γιατί μωρή γερόντισσα? Δεν μπορώ να πω, δεν μπορώ. Μα γιατί έφυγε? Δεν ξέρω, εξοχότατε. Πάμε, στρατηγέ. Μην είσαι προληπτικός. Αυτό δεν σου ταιριάζει. Πάμε, εξοχότατε. Μα τι να σου πω. Για πρώτη φορά στη ζωή μου σκιάχτηκα. Ντροπή, στρατηγέ. Το νου σου, εξοχότατε. Ντροπή, στρατηγέ. Η Μαυρομιχαλέη. Κι εγώ κακά χερόβολα και εσύ κακά δεμάτια. Εξοχότατε. Μη φοβάσαι. Θα σωθείς. Τώρα όλα τελείωσαν, στρατηγέ. Βάλε με κάπου να καθίσω. Ένα γιατρό, μωρέ. Δεν χρειάζεται πια γιατρός, στρατηγέ. Θεέ μου, τον χτύπησαν. Είχες δίκιο, Κολοκοτρώνη. Μεγάλο δίκιο. Τον χτύπησαν. Μα ήταν αργά πια. Εγώ πεθαίνω. Όχι. Οι εχθροί μας με δολοφόνησαν. Τώρα όλα τελείωσαν. Έχε γεια, Κολοκοτρώνη. Όχι, κυβερνητή μου. Έχετε γεια όλοι. Εγώ τώρα φεύγω για πάντα. Και τούτη την τραγική στιγμή, για ένα μόνο σας παρακαλώ, να αγαπάτε την Ελλάδα και τη λευτεριά. Ντροπής, παιδιά. Σκουπίστε τα δάκρυα, γιατί τα μυρολόγια δεν ταιριάζουν στους θανάτους των μεγάλων. Σκουπίστε τα μάτια σας, λέω. Ετούτος που έφυγε από κοντά μας τόσο ξαφνικά ήταν μεγάλος άνθρωπος, αληθινός πατριώτης.
μα σαν άνθρωπος έκανε σφάλματα που τα πλήρωσε ακριβά. Η ιστορία θα τον κρίνει και θα τον εκτιμήσει. Αδέρφια, Έλληνες, ο σημερινός νεκρός ας είναι ο τελευταίος του αλληλοσπαραγμού μας. Ας δώσουμε τα χέρια πάνω στο σώμα του. Ψηλά τα κεφάλια, ψηλά τα κεφάλια, παιδιά. Ο κυβερνήτης πέθανε, μα η Ελλάδα είναι μεγάλη και δεν πεθαίνει ποτέ. Στο θέατρο της Κυριακής ακούσατε το ιστορικό δράμα «Καποδίστριας» του Δημήτρη Χρονόπουλου. Έπαιξαν με τη σειρά που τους ακούσατε οι καλλιτέχνες: Ζώρας Τσάπελης, Κόμης Τούρτζας; Τρίφων Καρατζάς, Αλέξανδρος Τούρτζας; Θάνος Κοτσόπουλος, Καποδίστριας; Βασίλης Κανάκης, Υψηλάντης; Αντιγόνη Βαλάκου, Ροξάνη; Βασίλης Μιτσάκης, Τσιτσαγκόφ; Κόκα Στυλιανού, Όλγα Μοχίλοφ; Νικόλαος Κανακάκης, Αυλάρχης; Θεόδωρος Έξαρχος, Τσάρος; Άρης Μαλιαγρός, Μέτερνιχ; Κώστας Πρέκας, Νέσελρόντ; Νίτα Παγώνη, Καρολίνα; Μαργαρίτα Λαμπρινού, Πριγκίπισσα Μέτερνιχ; Άννα Λόρη, Τσαρίνα; Άγγελος Γιαννούλης, Ξάνθος; Σπύρος Βετούλης, Βλαδίμηρος; Γιάννης Αποστολίδης, Κολοκοτρώνης; Δήμος Σταρένιος, Μαυροκορδάτος; Κώστας Κοσμόπουλος, Πετρόμπεης; Φίβος Ταξιάρχης, Μιαούλης; Μιχαήλ Μαραγκάκης, Κανάρης; Σπύρος Καλογύρου, Κουντουριώτης; Λουκιανός Ροζάν, Κριεζής; Γιώργος Μοσχίδης, Ναύαρχος Ρίκορντ; Σπύρος Ολύμπιος, Νικολέτος; Δημήτρης Ζακυνθινός, Αυγουστίνος; Χρήστος Τσάγκας, Κωνσταντής; Βασίλης Μαυρομάτης, Γεωργάκης; Όλγα Τουρνάκη, Μιαζιτιάνα; Αναστάσιος Ρόμψης, πρώτος άνδρας; Γιώργιος Γεωργίου, δεύτερος άνδρας; Φραγκούλης Φραγκούλης, τρίτος άνδρας. Η μουσική επιμέλεια ήταν της Αργυρός Μεταξά. Επιμέλεια ήχων Γίτσας Βαλμά. Ρύθμισης ήχου και μοντάζ Βασίλη Καρά. Η ραδιοσκηνοθεσία ήταν του Λάμπρου Κωστόπουλου.